πως δεν υπήρχε κάποιο κράτος που να είναι εφαρμοσμένο στις ιδεολογίες του, όμως η σύγχρονη έννοια των ανθρώπινων δικαιωμάτων βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στις ιδέες του, η διαφώτιση, η δημοκρατία και η φιλελεύθερη ηθική σκέψη που έχουν ως θεμέλιο, η έννοια του διεθνούς δικαίου και της ειρήνης, όπως τον ΟΗΕ, έχει επηρεαστεί από το έργο του προς την αιώνια ειρήνη, καθώς και πολλά σύγχρονα συντάγματα και νομικά συστήματα έχουν ενσωματώσει την αξία των ανθρώπων που ήταν βασικός πυρήνας της φιλοσοφίας του. Άρα ο Καντ δεν μπορούμε να πούμε ότι εφάρμοσε ένα σύστημα όπως ήταν ο Μάρσιαλο, αλλά οι ιδέες του διαμόρφωσαν έναν τρόπο που σκεφτόμαστε για την ηθική, το δίκαιο, την ελευθερία και την πολιτική μέχρι και σήμερα. Και άλλο ένα ερώτημα που είχα είναι ότι ο νεοφιλελευθερισμός πηγάζει από το Καντ. Η αλήθεια είναι ότι όχι άμεσα, αλλά ισχύει. Καθώς ο Καντ επηρέασε τον νεοφιλελευθερισμό και από εκεί πηγάζουν γενικά φιλελεύθερες ιδέες που αργότερα εξελίχθηκαν οικονομικά στον νεοφιλελευθερισμό που ξέρουμε σήμερα. Άρα, άμεσα δεν πηγάζει από το Καντ, αλλά έχει ρίζες σε μια γενικότερη φιλελεύθερη παράδοση, στην οποία ο Καντ ανέλαβε κυρίως ηθικά και πολιτικά, αλλά όχι οικονομικά. Είχα και ένα άλλο slide, αλλά τέλος πάντων θα σας το δείξω τώρα. Αυτό είναι, αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Ευχαριστούμε, Αργύρο. Λοιπόν, ερωτήσεις. Ερωτήσεις, απαντήσεις, σχόλια. Η Αργύρο έχει ένα expertise. Όχι, άστο. Θες να βάλεις το καινούργιο, να βάλω το δικό μου. Θα τα ανακατέψουμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Η Αργύρο έχει λοιπόν ένα expertise στο νέο παρένθεση φιλελεύθερισμό. Επομένως μπορείτε να την ρωτήσετε πολλά πράγματα. Σπύρος και... ποιος άλλος να ρωτήσω, δεν ήθελα κάτι, γιατί είναι πολύ δηλαδή, ένα σχόλιο, ότι πολύ χαρακτηριστική, πολύ καταδεικτική είναι η φράση της Θάτσερ, δεν υπάρχει κοινωνία, υπάρχουν άνθρωποι. Είναι η φράση της Θάτσερ, αυτό δεν ξέρω πώς είναι πολύ καταδεικτική για να καταλάβουμε. Πιστεύω ότι είναι πολύ καταδεικτική για να καταλάβουμε ακριβώς τι είναι ο φιλελευθερισμός μέσα στα πλαίσια. Σαν ιδεολογία μέσα στα πλαίσια ενός συστήματος. Κοίτα, ισχύει. Αλλά δεν έχω κάτι άλλο να πω. Απλά ναι, ήθελα να δείξω ότι κυρίως ότι ο Καντ ήταν περισσότερο στην ιδεολογία. Βασικά ήθελα να δω, επειδή είναι κάπως τα άκρα, ας πούμε, ήθελα να δείξω ότι ο νεοφιλελευθερισμός είναι πιο οικονομικό κομμάτι και μιλάει περισσότερο για το συμφέρον εν τέλει που έχει κάθε κράτος. Άρα ναι, μιλάμε για την ελευθερία, μιλάμε για την ατομικότητα, αλλά εν τέλει πόσο θεωρητικά είναι όλα αυτά τα πράγματα, που εν τέλει δεν είναι, είναι οικονομικά. Και αυτό, ναι. Ο Δημοσθένης και η Άντρη. Όχι, συγγνώμη. Να ρωτήσουμε ποιο συγγραφέα ιδεολογίας συμφωνείς περισσότερο. Πολύ προσωπική. Συμφωνείς περισσότερο. Δηλαδή, αν συμφωνώ με τον φιλελευθερισμό ή του Καντ. Γενικά. Δεν είναι πολύ προσωπικό, μπορείς να το πούμε μετά μόνοι σου, δεν λέει. Γιατί δεν ξέρω. Πάντως, άμα με ρωτάς να σου απαντήσω, πιστεύω ότι ο Καντ. Γενικά, εγώ ξεκίνησα με την ιδέα ότι θα ξεκινήσω με τον Μάρξ, με τις δικές του ιδεολογίες και τέτοια. Όμως πιστεύω ότι είναι κάτι πολύ συχνό που ακούγεται. Οπότε προσπάθησα να πάω ακόμα πιο πίσω και να δω από πού ξεκίνησαν όλα αυτά. Και ο Καντ ήταν εκείνος για τον οποίο είχα τις περισσότερες πηγές, να σου πω την αλήθεια. Και οπότε διάβασα για τις ιδεολογίες του και ήταν αυτό που πιστεύω ότι θα έπρεπε να έχουμε, δηλαδή την ελευθερία του ατόμου, την αυτονομία. Και η αλήθεια είναι ότι πιστεύω σε πολλά από αυτά, από όλες από τις ιδεολογίες του. Και ναι, αυτό.
Απλά ήθελα να βασιστώ σε αυτή τη διαφορά που υπάρχει μεταξύ τους και στο πόσο έντονη και στα κοινά που έχουν ταυτόχρονα. Γιατί μου φάνηκε αρκετά ενδιαφέρον. Τι? Μίλησε λίγο για την ανάγκη. Ευχαριστώ. Τώρα, όσον αφορά τον φιλελευθερισμό, θέλω να κάνω λίγο το κοινό και δεν πιστεύω κάτι συγκεκριμένο. Αλλά ουσιαστικά πρέπει να ξεχωρίσουμε λίγο το μύθο από την πραγματικότητα. Ο μύθος παρουσιάζει τον φιλελευθερισμό σαν κάτι πολύ καταστροφικό. Και ουσιαστικά ο φιλελευθερισμός όμως είναι ο τρόπος με τον οποίο δομήθηκε το μύθο, πάει χέρι-χέρι με την παγκοσμιοποίηση. Είναι ο τρόπος με τον οποίο δομήθηκε ουσιαστικά το παγκόσμιο οικονομικό σύστημα. Ουσιαστικά, για εμάς τους οικονομολόγους, κάτι που θα ήθελα να αναφέρεις, είναι ότι έχει ένα χαρακτήρα αγίου σε έναν βαθμό. Συγγνώμη, ένα χαρακτήρα τι? Αγίου. Ναι. Γιατί ουσιαστικά, όταν λέμε ότι ο καταναλωτής έχει πάντα δίκιο, ουσιαστικά ο νεοφιλελευθερισμός υποστηρίζει ότι είναι προτιμότερο να έχω εγώ τα λεφτά και να τα κάνω ό,τι θέλω, παρά το κράτος. Γιατί με αυτόν τον τρόπο, όταν το κράτος μου παίρνει λεφτά, μου στερεί και κομμάτι της ελευθερίας που την εξάγει. Οπότε, κατά αυτόν τον τρόπο, είναι και θέμα ελευθερίας. Ποιος έχει τα λεφτά και ποιος τα χειρίζεται. Οπότε, συντέχομαι από αυτό το πράγμα. Και κατά τα άλλα, ήθελα να πω επίσης ότι. Πυροσδότησες πολύ εσύ. Είναι οι συνάδελφοί μου. Αυτή είναι η γλύκα της πολυφωνίας. Βεβαίως. Και έχει ενδιαφέρον το θέμα, βέβαια. Και θέλω να πω επίσης κάτι άλλο για παράδειγμα, ότι κάτι πράγμα στον Καμά είναι ότι ναι, μεν η θεωρία λέει για παράδειγμα ότι πράγματι ελευθερώνει το κεφάλαιο του πηγαίνει παντού. Πράγματι το κεφάλαιο βαρύνεται λιγότερο από τη εργασία, γιατί η εργασία είναι ότι δεν μπορεί να μετακινηθεί εύκολα. Όλα αυτά οι εκλογές έχουν δείξει ότι δεν διαλύονται πάντα τα συστήματα κοινωνικής πρόνοιας. Και τέλος, να πω ότι. Μισό λεπτό. Να πω ότι όσον αφορά την ανισότητα και την ιδιωτικοποίηση, μπορεί να φαίνονται ίδια αυτά τα πράγματα, αλλά δεν είναι. Δηλαδή το ότι ιδιωτικοποιώ μια υπηρεσία δεν σημαίνει απαραίτητα ότι ουσιαστικά αυτό το πράγμα δημιουργεί οικονομική ανισότητα. Μπορεί να δημιουργεί ανισότητα, ας πούμε, στο ιδιωτικό σχολείο με ένα δημόσιο σχολείο. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι απαραίτητο ότι η ύπαρξη του ιδιωτικού σχολείου δημιουργεί. Βασικά, μισό. Να βάλω ένα ακόμα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι μπορεί ουσιαστικά όσον αφορά τις υπηρεσίες, αυτό που φέρνει τις υπηρεσίες να φέρνει καλύτερες υπηρεσίες ειδικά. Παρ' όλα αυτά, το ότι μια υπηρεσία είναι ιδιωτική δεν σημαίνει απαραίτητα ότι οξύνει τις ανισότητες. Γιατί πολύ απλά είναι ένα ακόμα κομμάτι της οικονομίας, δεν έχει να κάνει με τις ανισότητες. Οπότε, ναι, αυτά θέλω να πω. Να απαντήσω. Όχι, περίμενε. Γιατί μου φαίνεται ότι υπάρχουν πολλά. Απλά Ήταν καλύτερα πρώτα για γύρω που είναι και πάνω. ναι, αν Σχετίζεται με αυτό. Ναι. Γι' αυτό περίμενε. Θα σου δώσω το λόγο. Okay. Έτσι κι αλλιώς τι να απαντήσεις, υπάρχουν πολλές απαντήσεις. Μπορώ να απαντήσω. Το ξέρω. Την εργασία σου έχεις απαντήσει. Ναι, δηλαδή αυτό ήθελα να πω κιόλας. Δηλαδή, Ήταν πολύ καλή εργασία και έχεις απαντήσει. δηλαδή εδώ μιλάω ακριβώς για τις κοινωνικές ανισότητες και πιστεύω ότι ρίχνω αυτό ακριβώς που λες για την ιδιωτικοποίηση. Κάτι θέλω να πω. Πού διαφωνήσω. Θα αποδειχθεί αυτό. Ναι. Σε κοινωνίες όπως η Αμερικανική, ας πούμε, με το σύστημα της υγείας, υπάρχουν πολλά παραδείγματα που οι ιδιωτικοποιήσεις, όταν είσαι εντελώς προς τον ιδιωτικό τομέα, η ανασφάλεια είναι τεράστια. Πίσω αυτό είναι ανασφάλεια ως προς την παροχή της υπηρεσίας. Ωραία. Δηλαδή εκεί υπάρχει πράγματι. Ο ορισμός ανασφάλεια δεν το λέμε πέρα. Ουσιαστικά είναι διαφορετικό το να μην έχεις την ίδια υπηρεσία. Δημιουργείται έτσι μια ανισότητα και πολιτική και οικονομική και κοινωνική. Να βάλουμε λίγο ποια είναι η βασική σου ερώτηση που θες να κάνεις. Η βασική μου Ή ερώτηση. μάλλον το επιχείρημα για να μπορέσουμε. είναι ότι. Σε μία πρόταση μόνο, μία πρόταση. Σίγουρα. Λοιπόν, το ένα είναι ότι η ανισότητα μπορεί να συμβαίνει και χωρίς την ιδιωτικοποίηση, απλά με τους υπόλοιπους τομείς της οικονομίας. Okay. Το δεύτερο είναι ότι ουσιαστικά έχεις, ας πούμε, δηλαδή γίνες και για δημόσια και για ιδιωτικά σχολεία. Δεν σου έχει άδικα ένα σχολείο σε σχολείο. Ναι, αλλά δεν υπάρχει καθόλου δημόσια. Αλλά αυτά είναι όλα. Αυτό είναι η ουσία. Η ουσία του νεοφιλελευθερισμού. Αυτό είναι. Δημόσιο νοσοκομείο.
δημόσιο σιδηρόδρομο δεν θα έχουν, δημόσιο νερό δεν θα έχουν, δημόσιο ρεύμα δεν θα έχουν. Αυτό Τι θα γίνει? είναι γενίκευση. Θα παρήσω Δεν είναι γιατί καταρχάς ο ελευθερισμός δεν είναι ένα πράγμα. Είναι σαν είναι μια έννοια που είναι ρευστή. Ορίζεται κάθε φορά από κάθε άλλο, από την κάθε κυβέρνηση και τον κάθε κράτος. Άρα και στον εαυτό. Ο φιλελευθερισμός είναι ένα υπαρκτό ρεύμα, το οποίο εκφράζεται από συγκεκριμένους πολιτικούς ιστορικά μιλώντας και το οποίο έκανε συγκεκριμένα πράγματα και συγκεκριμένη εθνική. Δεν είναι απαραίτητο. Δεν είναι το θέμα. Δεν λέω. Δεν είναι απαραίτητο. Καταρχάς το δεν εκφράζεται από ένα, εκφράζεται από όλους. Το δεύτερο δεν απαραίτητο το δικαιούται τα πάντα. Παναγιώτη, κάνε μία μόνο μία, αν θέλεις πώς να το πω, καταληκτική, ας πούμε. Ναι, ωραία, ωραία. Εγώ δεν θα διαφωνήσω μαζί σου, ούτε θα συμφωνήσω. Έτσι. Να σου πω γιατί δεν ξέρω την απάντηση. Και εγώ πιστεύω ότι όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία είναι εμπειρικά τελικά. Η θεωρία μπορεί να λέει πολλά πράγματα. Άρα συμπορεύεστε στη ρευστότητα της έννοιας. Ναι, είναι πολύ σωστό. Άρα με κάτι συμφωνείτε. Όχι, κοιτάξτε να σας πω κάτι. Θα το συζητήσουμε γιατί είναι πολύ αυτό που πηγαίνετε και εκεί. Η αλήθεια είναι ότι πιστεύω ότι αυτό που θέλετε να πείτε είναι ότι αν θέλουμε να έχουμε περισσότερο κράτος, μικρότερο κράτος, μηδέν κράτος, ποιος είναι ο ρόλος του κράτους σε μια φιλελεύθερη οικονομία, έτσι. Ουσιαστικά, θα σου δώσω το. Λοιπόν, καταρχήν πιστεύω ότι αυτό το θέμα είναι, πώς να το πω, αυτό που λέμε στα αγγλικά fundamental, δηλαδή είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί είναι αυτό που ζούμε σήμερα. Και αυτό δεν ζούμε σήμερα. Ζούμε δηλαδή σε κάποιες κοινωνίες οι οποίες τείνουν να γίνουν νεοφιλελεύθερες. Δεν είναι όλες. Εδώ είναι το ερώτημα. Υπάρχει αρκετός κρατισμός. Ωραία, υπάρχει κρατισμός, το ξέρω. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτή είναι μια ιδεολογία η οποία ξεκίνησε όντως από τον Ρίγκαν, Θάτσερ κλπ. Αυτό δηλαδή το είπε ο Σπύρος ότι ουσιαστικά η Θάτσερ είπε ότι αυτό που ξέρουμε ως κοινωνία, αυτό που βλέπουμε ως κοινωνία δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει κοινωνία. Ωραία. Και πιστεύω ότι το ερώτημα το οποίο μας ενδιαφέρει εμάς ως κοινωνία τώρα, υπάρχει όλη αυτή η θεωρία. Αυτό το οποίο είναι πολύ δύσκολο να οριστεί στη σημερινή κοινωνία είναι αυτό που είναι το συλλογικό. Άμα είχε ένα ωραίο, δηλαδή για μένα το πιο σημαντικό κομμάτι μιας, ήταν μου φαίνεται στο τέλος. Ήταν το τελευταίο. Η ερωτήση. Στο τέλος. Άμα πας, αυτό το τελευταίο. Ναι. Όχι, είπες κάπου γιατί είναι το συλλογικό μαζί με το ατομικό. Κάπου είχες πει για κάποια συλλογική. Είναι πιο πριν. Πρέπει να είναι πιο πριν, δεν είναι τέλος πάντων. Για πήγαινε πιο πριν. Όχι, πήγαινε πιο πριν. Ήταν κάπου εκεί. Πιο πριν. Εδώ. Όχι, πού το είχες. Πάντως το θυμάμαι. Μπορεί να το πω προφορικά. Όχι, δεν το είπες προφορικά. Το θυμάμαι γιατί μου έκανε αυτή εντύπωση. Πήγαινε λίγο. Και γιατί το ρωτάω, θα σας πω γιατί το λέω αυτό, γιατί μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση γενικότερα. Το οποίο πιστεύω ότι αυτό είναι το σημερινό Αυτό πρόβλημα. που σας πω είναι εκεί που λέγεται κοινωνικό χάσμα προς τα κάτω-κάτω. Όχι. Α, τα μεγάλη Όχι. Πήγαινε. Μπροστά. Αυτό, μπράβο. Η έννοια της ελευθερίας λέει. Η έννοια της ελευθερίας μετατρέπεται από συλλογικό, ηθικό, ιδανικό σε ατομικό, οικονομικό συμφέρον. Ωραία. Αυτό το οποίο είναι το πιο δύσκολο, καταρχήν να το πω διαφορετικά, τι καταλαβαίνετε από αυτό. Στο πάρουμε από. Έτσι. Λέει ότι η έννοια της ελευθερίας μετατρέπεται από συλλογικό, ηθικό, ιδανικό, το οποίο είναι κάτι μάλλον που πηγαίνει περισσότερο στον Καντ. Ωραία. Σε ατομικό οικονομικό συμφέρον. Καταρχήν να πω κάτι εδώ. Και μετά θα μιλήσουμε. Ξέρετε ότι πολλές φορές συζητάμε για πράγματα, ιδεολογίες, έννοιες, αλλά δεν έχουμε διαβάσει, και το λέω και για μένα. Και δεν είναι όπου το λέμε εμείς. Εντάξει, εμείς τώρα δεν έχουμε και αρκετό χρόνο, αλλά το έχουμε ξαναπεί κιόλας αυτό. Υπάρχουν και άνθρωποι που βγαίνουν και υποστηρίζουν πράγματα και απλά υποστηρίζουν χωρίς να έχουν διαβάσει και να ξέρουν τι λένε. Ισχύει αυτό, έτσι, είναι κλασική περίπτωση. Οπότε λοιπόν, α πούμε, ξέρω εγώ, μιλάμε για τον Καντ. Αν δεν έχω διαβάσει εγώ, άιστο ένα βιβλίο του Καντ, γιατί πρέπει να μιλήσουμε. Δεν υπάρχει λόγο. Μπορεί φυσικά να έχουμε διαβάσει κάποιου άλλου, οι οποίοι μιλάνε για τον Καντ. Απλά και αυτό τι μας δίνει. Αυτό μας δίνει τη δύναμη και τη γνώση να καταλάβουμε τι λένε. Και όχι να μεταφέρουμε από του άλλου. Είναι όπως για παράδειγμα το τι κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, αν διαβάσουμε τα document της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από την Επιτροπή, από το Πάρλια, τα πραγματικά document, δεν καταλαβαίνουμε ακριβώς τι σημαίνει. Να τα διαβάσουμε. Και
Δηλαδή, μην έχουμε ψευδαισθήσεις ότι τα ξέρουμε. Πρέπει να διαβάσουμε και εκεί μπορεί να καταλάβουμε πολλά πράγματα. Και μάλλον αυτό που καταλαβαίνουμε συνήθως είναι ότι ό,τι ακούμε και διαβάζουμε, μάλλον δεν ισχύει. Ότι ό,τι μας μεταφέρουν πολλές φορές δεν είναι πάντα αυτό το οποίο υπάρχει. Το οποίο τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εννοείται ότι πολλές φορές μιλάμε για τον Καντ, μιλάμε για τον Μάρξ, μιλάμε για τον ένα, μιλάμε για τον άλλο. Άμα δεν διαβάσουμε, δεν καταλάβουμε λίγο τι γίνεται, κατανοήσουμε και διαβάσουμε και άλλους που κριτικάρουν, γιατί είναι δύσκολες έννοιες. Δεν σημαίνει ότι είναι κάτι αυτό. Το οποίο λοιπόν σημαίνει ότι πολλές φορές μεταφράζονται απόψεις μεταγενέστερα και είναι κάπως προβληματικές. Και το λέω γιατί προσπαθείς να κάνεις μια σύνδεση εδώ. Το οποίο εντάξει είναι πολύ, πώς να το πω, καλό, αλλά προφανώς έτσι δεν σημαίνει ότι επειδή ο Καντ έχει δώσει κάποιες από τις απόψεις του, μπορεί αυτό να γίνει και σε άλλες πολιτικές ιδεολογίες. Σίγουρα. Φυσικά. Απλά και ο λόγος για την εργασία είναι ότι μου έκανε εντύπωση το πώς ήταν ένα θεμέλιο, ο Καντ και οι ιδεολογίες του. Απλά έχουμε φτάσει στο ότι η ελευθερία του ατόμου που είναι κάπως πιο δεδομένο σήμερα και στην πολιτική που έχουμε φτάσει σήμερα να μιλάμε για τον αφιλελευθερισμό και εν τέλει να μην υπάρχει αυτή η πολιτική ελευθερία που λέμε ότι υπάρχει, αλλά έχει γυρίσει σε ένα πολιτικό και οικονομικό συμφέρον. Πώς παίρνουμε κάτι τόσο απλό η ιδεολογία και πώς έχει γίνει σήμερα. Εννοείται ότι άλλο είναι το εν τέλει θεωρία, έχει επιρροές και βάσεις στο Καντ. Ωραία, πάμε Ο λοιπόν. Καντ είναι φιλόσοφος και θεολόγος, να προσθέσει, όπως ο Μπάουερ. Όμως δεν ήθελα να μιλήσω για τον Μάρξ και τον Λόκ, γιατί εκείνοι ήταν οι πρώτοι που είχαν πολιτική επιρροή. Μα η παρουσία σου είναι για τον Καντ, δεν υπάρχει. Ναι. Η έννοια της ελευθερίας μετατρέπεται από συλλογικό, ηθικό, ιδανικό σε ατομικό οικονομικό συμφέρον. Για πείτε λοιπόν. Είχε μισικό πρώτα η Άτζελη, ο Άρης, ο Σπύρος, ο Στέλιος Βάση. Δηλαδή, για πες μας. Γιατί όταν, ας πούμε, γίνονται όλα ιδιωτικά, σε αυτή την περίπτωση, που οι επιχειρήσεις έχουν βασικό σκοπό την μεγιστοποίηση του κέρδους τους και δεν είναι σαν το κράτος, που τουλάχιστον στην θεωρία έχει το σκοπό την ευημερία των πολιτών. Είναι πολύ λογικό να είναι μια επιχείρηση η οποία τα ελέγχει όλα, γιατί όπως έχει χρήματα έχει και μεγάλη εξουσία. Και εγώ αυτό δεν το θεωρώ ελευθερία. Γιατί είναι απλά μετακύληση της εξουσίας από το κράτος. Οπότε είναι μια fake ελευθερία που ζούμε. Ωραία. Ποιος ήταν ο Άρης? Αρχικά αυτό που λέει είναι ότι η έννοια της ελευθερίας πάβει να γίνεται μια συλλογική επιδίωξη και θέλει να επιτευχθεί μέσα από την επιδίωξη του ειδικού συμφέροντος. Δηλαδή, αν εγώ, ο Παναγιώτης, η Άλβητα και εγώ κυνηγήσουμε το καλύτερο για τον εαυτό μας, με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο θα καταλήξουμε να κάνουμε κάτι καλό για όλους, γιατί όλοι με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο θα γίνουμε πλουσιότεροι, άρα μπορούμε να προσφέρουμε. Όμως, όταν η ατομική επιδίωξη γίνεται η κινητήρα δύναμη για το γενικό καλό, πάβουμε να κοιτάμε το γενικό καλό. Γιατί στο τέλος η φύση του ανθρώπου μιλάει, είναι εγωιστική. Οπότε εν τέλει οι πλούσιοι πλουταίνουν, οι φτωχότεροι βαραίνονται περισσότερο. Οπότε η ελευθερία ουσιαστικά μετατοπίζεται. Δημιουργείται ένα χάσμα ελευθερίας. Δηλαδή οι έχοντες μπορούν να κινηθούν ελεύθερα σε αυτό το σύστημα και όσοι είναι καταδικασμένοι δεν μου αρέσει η έκφραση, στα χαμηλότερα στρώματα έχουν περιορισμένη ελευθερία. Γιατί η ελευθερία ταυτίζεται με τον πλούτο. Πολύ ωραία. Μου άρεσε ο συμβουλός. Ναι. Θέλω να πω εδώ ότι καταρχάς η φράση είναι πάρα πολύ εύστοχη. Αλλά είναι εύστοχη, θα προσθέσω, στον χώρο των ιδεών. Εννοώντας ότι ναι, η αντίληψη περί ελευθερίας και το αν αντιλαμβάνεσαι την ελευθερία ως μια κοινωνική κατάσταση, η οποία αυτή η κοινωνική κατάσταση θα μεταφραστεί και σε ελευθερία του ατόμου. Για να αντιλαμβάνεσαι την ελευθερία καθαρά ατομικά, είναι όντως ένα φιλοσοφικό ρήμα σε σχέση με τον κλασικό και με τον κλασικό φιλελευθερισμό και με τον κλασικό σοσιαλισμό και με τις πιο παλιές ιδεολογίες και με τον φιλελευθερισμό σήμερα. Στην πράξη όμως, όταν η Αμερικανική Επανάσταση, η οποία διαπνέεται από πολύ κλασικές φιλελεύθερες αξίες, δεν υπάρχει ο φιλελευθερισμός, είμαστε αιώνες πριν. Όταν γίνεται μια Αμερικανική Επανάσταση και μου λες ότι προκειμένου να έχεις δικαίωμα ψήφου πρέπει να έχεις ηλικία, πρέπει να είσαι άντρας, πρέπει να είσαι λευκός, πρέπει. Στην
πραγματικότητα και πάλι έχεις μια ιδιοκτήτρια τάξη, ισχυρή και πλούσια, η οποία χαίρει ελευθεριών, και ας μιλάς σε γενεφορικές ελευθερίες και για κοινωνικές ελευθερίες. Να πω ότι ο νεοφιλελευθερισμός είναι εν πολλοίς ότι παραδεχτήκαμε αυτό που δεν παραδεχόμασταν ποτέ για την κοινωνία μας. Εκεί που η κοινωνία μας ήταν ένα πράγμα, να το παραδεχτήκαμε. Το παραδεχτήκαμε και τα κατάλοιπα που υπήρχαν περί κοινωνικής ελευθερίας και κράτους πρόνοιας κτλ. Αρχίσαμε να τις κατάλαβουμε. Αυτό πιστεύω. Ο καθένας. Για να μιλήσουμε. Τελευταία πρότασούλα, δεν θέλω να τσέτσελο, διαφωνώ απολύτως με το ψηφίσμα ανθρώπινου ιστού. Αλλά αυτό είναι μεγάλο. Να το πιάσουμε μετά. Βοήθησε τον ανθρώπο ιστική. Εγώ σκέφτηκα, ο φιλελευθερισμός και ο ελευθερισμός λένε ότι ο καθένας είναι και κάτι πάρτι, δεν θα έχουμε μόνο άτομο και τέτοια. Άρα είναι αναρχικός, γιατί δεν θέλει να παρεμβαίνει το κράτος. Άρα, όταν παρεμβαίνει το κράτος, άρα δεν υπάρχει κράτος. Ίσως λεπτά να κάνει ό,τι θέλει. Οι πολίτες να μην νοιάζονται για τους άλλους, να κάνουν και αυτοί ό,τι θέλουν. Άρα είναι ένα είδος αναρχισμού, ας πούμε. Ο αναρχισμός των αγορών. Αλλά είναι και αυτό ένα είδος συναντησμού. Καταρχήν, όλες οι απόψεις είναι, κοιτάξτε, όλες οι απόψεις είναι αντικειμενικές και υποκειμενικές. Δεν σημαίνει ότι υπάρχει λύση στο πρόβλημα. Είναι ανοιχτό, ένα ερώτημα. Δεν θες το κράτος να παρεμβαίνει στο χέρι σου, να σου εγγυάται τους τίτλους ιδιοκτησίας που το θες. Να σου εγγυάται ότι το νόμισμά σου θα είναι ισχυρό με στρατούς και με βάσεις το θες. Δηλαδή ο νεοφιλελεύθερος το θέλει το κράτος. Δεν το θέλει και το δεν λέει. Αυτό είναι πολιτικό. Αυτό το οποίο για μένα είναι αρκετά προβληματικό είναι ότι αυτή τη στιγμή ζούμε σε κοινωνίες οι οποίες δεν μπορούμε να ορίσουμε το τι είναι συλλογικό. Πείτε μου ένα παράδειγμα τι είναι συλλογικό. Δηλαδή, αν θέλουμε αυτή τη στιγμή να κάνουμε κάτι συλλογικά, τι μπορούμε να κάνουμε. Τι να σπουδάσουμε. Σπουδάσουμε σε συλλογικά πώς. Θα πάρετε την Ιπραήμια, Να το κάνω πιο κατανοητό. Το πρόβλημα λοιπόν είναι αυτό περιγράψατε και άξιζε αυτό και όλοι αυτό που λέτε, είναι ότι τελικά, μου φαίνεται ότι το είπες πολύ καλά κιόλας, εσύ Άρη, ότι τελικά λέμε ότι οι άνθρωποι δίνουμε ελευθερία στο άτομο και το άτομο θα καταφέρει να φτάσει σε ένα σημείο που θα δώσει πίσω στην κοινωνία. Ή τέλος πάντων οτιδήποτε είναι αυτό. Έτσι. Το οποίο αυτό δεν συμβαίνει στην πραγματικότητα γιατί αντιθέτως, αυτό που βλέπουμε ότι έχουν αυξηθεί κοινωνικές ανισότητες, ότι οι ισχυροί γίνονται ισχυρότεροι, οι πλούσιοι πλουσιότεροι, οι φτωχοί φτωχότεροι κλπ. Τα ξέρουμε όλα αυτά. Και επομένως αυτό που λείπει είναι ότι δεν υπάρχει μια συλλογική αίσθηση της κοινωνίας. Δεν υπάρχει αυτό. Στην κυριολεξία δεν υπάρχει. Και το ερώτημα που σας θέτω είναι, εντάξει, διαφωνείτε και συμφωνείτε, πλέον κανένα πρόβλημα. Κάποιοι μπορεί να συμφωνήσουν, κάποιοι μπορεί να διαφωνήσουν, στη ζωή διαφωνούμε και συμφωνούμε, όλοι μας. Και λογικό είναι αυτό και καλό είναι να διαφωνούμε. Δεν είναι καλό να συμφωνούμε. Καλό είναι να διαφωνούμε πολλές φορές, το ξέρετε. Για να προχωράνε τα πράγματα περισσότερο. Το ερώτημα είναι τι μπορεί να κάνει κάποιος ως συλλογικό. Δηλαδή, ας πούμε, είμαστε κριτικοί απέναντι στην ατομική ελευθερία έτσι όπως εκφράζεται σήμερα. Να κάνετε μια διευκρίνηση που λέτε όταν λέμε να κάνουμε κάτι συλλογικό. Εννοείται να κάνουμε συλλογικά σαν μια ομάδα ατόμων ή να είναι μια δράση. Ένα παράδειγμα. Σας ρωτάω και σας λέω. Σας ρωτάω και στις εξετάσεις σας λέω, παιδιά, ωραία. Υπάρχει αυτή η πρόταση. Δώστε μου μια ερμηνεία, περιγράψτε μου, ξέρω εγώ, τι σκέφτεστε ως προς αυτό και δώστε μου ένα παράδειγμα συλλογικής, όχι ευθύνης, δράσης. Μπράβο, δράσης. Στην κοινωνία. Αυτό που θέλω να μου διευκρινίσετε, εννοείται, είναι συλλογική δράση μεταξύ που πηγάζει από πολλά άτομα ή είναι. Οτιδήποτε, ένα παράδειγμα. Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί να είναι επιχειρήσεις, μπορεί να είναι άτομα, μπορεί να είναι άτομα και συλλογικότητες. Σοφία. Οι πορείες. Ωραία, οι πορείες είναι ένα συλλογικό. Μια συλλογική δράση, η οποία ουσιαστικά δίνουν ένα μήνυμα, οτιδήποτε είναι αυτό. Οκ. Ομοδοποιημένες δωρεές με κάποιο φιλανθρωπικό σκοπό. Ωραία.
αυτές είναι οι συλλογικές δράσεις. Είναι και άλλο μπορούμε να υπάρχουν κάποια που να μπορούν να φτιάξουν πολίτες κάτι όλοι μαζί, δύο ομάδες με ουσιαστικά κάτι. Αυτό είναι συλλογικό. Να φτιάξουν ένα συγκεκριμένο κτίριο το οποίο θα εκφράσει κάτι. Ένα συγκεκριμένο κτίριο. Το οποίο θα εκφράσει κάτι πολιτιστικό, ας πούμε. Σκεφτείτε το σαν πύργος ελευθερίας. Σαν μνημείο. Υπάρχει αυτό, δεν υπάρχει. Όχι, δεν υπάρχει. Ιδεατά, είναι. Ας πούμε, πολλές μειονότητες οι οποίες έχουν για σκεφτεί γενοκτονία, δεν έχουν εκτός τους συλλόγους, τους συλλόγους του κτίριου, να φτιάξουν ένα κτίριο. Εντάξει, και τα κόμματα μπορούμε να πούμε ότι είναι συλλογικά, αλλά οκ. Είναι στην πραγματικότητα, είναι συλλογικό. Αυτό εσείς νιώθετε δηλαδή ότι είναι συλλογικό. Εσείς όταν πληρώνετε ένα φόρο θεωρείτε ότι προσφέρετε στην κοινωνία. Αυτό δεν υπάρχει. Το λέω έτσι απλά πολύ brutal, αλλά ναι. Όπως ευθύρισε ο Παναγιώτης, είπε ότι αν υπάρχει. Είναι αυτό που πήγα να πω πριν προηγουμένως, ότι αν βλέπουμε το αντίκτυπο της φορολογίας να υπάρχει στην κοινωνία. Ωραία, σωστά. Σκεφάζονται δρόμοι, σκεφάζονται γέφυρες, κουλουπού, ότι υπάρχει πίσω κοινωνική παροχή. Ναι. Αλλά επίσης είναι πάνω και στο που δημοσθένει είναι ότι όταν και η Άτζελα ότι υπάρχει αυτό το κοινωνικό συμβόλαιο ότι όλοι πληρώνουν το δικό μας μερίδιο για να κάνουμε την κοινωνία καλύτερα. Ωραία. Γιατί αν μόνο επιβαρύνονται οι φτωχότεροι που είναι μεγαλύτερο η επίπτωση στο εισόδημα και οι πιο υψηλότεροι στο εισόδημα λαμβάνουν μόνο τους καρπούς του κράτους, υπάρχει αδικία. Θα πρέπει επίσης αυτοί που βγάζουν πάρα πολλά χρήματα, ας πούμε, προσφέρουν ένα ποσό των χρημάτων το οποίο τους έδωσε η πόλη τους να κάνουν κάτι. Πώς? Για παράδειγμα. Για να μην συμφωνώ, αλλά τώρα είναι τους αυτούς που δεν ξέρω, αλλά φορολογικές οδηγίες, ξέρω εγώ μετά από όσα άλλα Καλά, όμως πάνω από 5% είναι φοροδιαφυγή. Δεν έχει, ναι, αυτό κάνει φοροδιαφυγή. Αυτό είναι μια κοινωνική δράση. Καταρχήν να έχω δεν θα σας βάλω κάτι πολύ παραπλανητικό, δεν θα είναι κάτι στις εξετάσεις. Όχι, αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι το να συμμετέχει κάποιος, το να έρχεται εδώ στην αίθουσα, δεν μπορώ να πω ότι είναι συλλογικό. Για μένα τουλάχιστον. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι για μένα αυτή τη στιγμή αυτό το οποίο εκλείπει και αυτό που αρχίζει και ελαχιστοποιείται είναι αυτή η συλλογική αίσθηση ότι κάνουμε κάτι μαζί για το καλό της κοινωνίας. Για μένα αυτό λοιπόν, έτσι και αυτό ξεκίνησε από τότε που έθεσες από Φάτσερ κλπ. Αυτό έχει αρχίσει και ελαχιστοποιείται. Και αυτό που λέμε λοιπόν είναι ότι αντιθέτως, γι' αυτό υπάρχουν και κοινωνικές ανισότητες και οικονομικές ανισότητες. Αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον κόσμο, και δεν το λέω εγώ, το λέει όλος ο κόσμος, είναι ότι υπάρχουν άπειρες. Υπάρχει 1% που λέει αυτό που λένε το 1%, ή μάλλον ούτε καν το 1%, το 0,01 ελέγχει ένα μεγάλο κομμάτι του παγκόσμιου. Και αυτό είναι πραγματικότητα. Δεν χρειάζεται να το δούμε. Το βλέπουμε τα στοιχεία. Ένας άνθρωπος αξίζει όσο αξίζουμε 5 κράτη. Αυτό που θέλω να πω λοιπόν είναι ότι αυτό λοιπόν η συλλογική αίσθηση της κοινωνίας έχει αρχίσει και κλείνει. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και το ερώτημα είναι πώς μπορεί κάποιος να το ξαναεπαναφέρει. Αυτό λοιπόν ρωτάω. Πώς μπορεί να το επαναφέρει στο να συμμετέχεις και να πας να παίξεις μπάσκετ με τους φίλους να πεις μπύρες. Καλά, οκ, δεν θα κλείσουμε και μέσα στους φίλους. Αυτό όμως δεν μου λέει εμένα ότι αυτό είναι συλλογικό. Το να πληρώνω φόρος όπως είπατε, το να πληρώνω φόρο όπως το περιέγραψε Σάρη, το να πληρώνουμε φόρους που υπάρχουν κάποιες κοινωνίες οι οποίες στην Ελλάδα σου αυτό δεν ισχύει. Είναι μια χώρα που δεν ισχύει καθόλου. Γι' αυτό λοιπόν γίνεται φοροδιαφυγή, γιατί πολύ απλά ξέρουμε ότι αυτά που θα δώσουμε στο κράτος, ένας Θεός ξέρει τι θα πάνε. Μπορεί να πάνε στις τσέπες του Δημοσθένη, ή ξέρω εγώ στις δικές μου, ή ξέρω εγώ οπουδήποτε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Υπάρχουν κάποιες κοινωνίες που. Συγγνώμη, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Δεν είναι άποψη, είναι γεγονότα. Οι υπουργοί οικονομικών έχουν πιαστεί ενώπιον του δικαστηρίου για φοροδιαφυγή. Προφανώς πηγαίνουν. Το θέμα της δικαιοσύνης το ξεχνάμε. Είναι εύκολο να βγαίνεις και να λες ότι παιδιά, κοιτάξτε, όταν βγαίνει ο ίδιος ο κεντρικός τραπεζίτης ο Στουρνάρας και λέει ότι υπάρχει παραοικονομία και υπάρχει φοροδιαφυγή, πόσα δισεκατομμύρια έχετε διαβάσει, το λέω, διαβάστε λίγο εφημερίδες. Όταν βγαίνει και λέει ότι έχουμε 50 με 60 δισεκατομμύρια ευρώ φοροδιαφυγή και παραοικονομία στην Ελλάδα, όπως καταλαβαίνετε, πού είναι αυτά τα 50 με 60 δισεκατομμύρια, πού πηγαίνουν.
Στους ποιους στόχους πηγαίνουν? Μισό. Να το εξηγήσω. Εντάξει, δεν θέλω. Παναγιώτη, παρακαλώ. Όχι, εγώ σας παρακαλώ 5 λεπτά. Όχι, Αφήστε το ζήτημα. όχι, δεν λέω αυτό, αλλά καταρχήν δεν ξέρουμε πού πηγαίνουν. Δεν ξέρουμε. Τις κόκκες που πουλάνε οι Να τις καλύτερες του Εκλήψης. Δεν λέτε παρανοησμό. Δεν λέμε το πηγαίνουν. Το ερώτημα είναι ότι υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι το οποίο είναι παραοικονομία, είναι οτιδήποτε. Αυτό γιατί συμβαίνει, αυτό ρωτάμε. Συμβαίνει γιατί υπάρχει συλλογική αίσθηση. Αυτό είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι όλοι μας προσπαθούμε σε μεγάλο βαθμό να φοροδιαφύγουμε. Είναι αυτό που περιέγραψε ο Άρης, γιατί πολύ απλά δεν έχουμε την αίσθηση, τη συλλογική, και αυτό είναι το πρόβλημα. Και δεν συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα, συμβαίνει σε πάρα πολλές χώρες, ότι αυτά που θα δώσουμε πίσω δεν θα τα πάρουμε με κάποιο τρόπο, είτε σε υγεία, είτε σε παιδεία. Έτσι δεν είναι. Δεν πιστεύω ότι λέω κάτι παράλογο. Αν πιστεύω ότι είναι το αντίθετο, μακάρι. Τότε μάλλον ζούμε σε μια διαφορετική κοινωνία όμως. Μαζί έχουν διαφορετικές απόψεις. Μα δεν κάνω ερώτημα σε εσένα. Δεν χρειάζεται να απαντήσει κάτι. Υπάρχουν όμως παράλληλα με το συλλογικό, υπάρχουν τέλος δύο λέξεις, το ηθικό και το ιδανικό. Μπράβο, πολύ ωραία. Αυτές σχετίζονται άμεσα με το συλλογικό. Δηλαδή, για να πούμε ότι το κάνουμε για όλους, θα πρέπει να έχουμε ένα ηθικό κομμάτι το οποίο το έχουμε ορίσει και ένα ιδανικό στο οποίο θέλουμε να φτάσουμε. Αυτά σήμερα εκλείπουν, γιατί το ηθικό, όταν κοιτάω το ατομικό μου συμφέρον, με ποιο κόστος το κοιτάω, δηλαδή κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Θα κάνω τα πάντα για να έχω το ατομικό μου συμφέρον. Το ιδανικό ποιο είναι? Ποιο είναι σήμερα το ιδανικό? Το ιδανικό είναι να έχω πάρα πολλά λεφτά και να είμαι στοιχείο. Σωστά. Δηλαδή, αν δεν κοιτάξουμε αυτό, δεν μπορούμε να λύσουμε και το θέμα συλλογικό. Εγώ σας το λέω αυτό για να προβληματιστείτε, σας το λέω για να δώσουμε. Αλλά Δεν υπάρχει καμία λύση. Έχετε πλάτη στα αγγλό και δεν βλέπετε το χέρι. Α, όχι, δεν πειράζει. Όχι, την αργυρότητα δεν πιστευόμαστε 100%. Θα μας κάνει το τελευταίο σάμι. Δεν έχουμε πρόβλημα. Και γιατί σας το λέω αυτό? Σας το λέω γιατί, για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή συμμετέχω σε ένα πρόγραμμα το οποίο ασχολείται με τη δημοκρατία και την τεχνητή νοημοσύνη και μιλάμε με πάρα πολλούς ανθρώπους. Κυρίως οι περισσότεροι από αυτοί είναι πολιτικοί φιλόσοφοι, οι οποίοι υποτίθεται ότι έχουν expertise σε αυτό το θέμα. Υποτίθεται. Αυτό το. Στα θέματα τέλος πάντων, στα θέματα της ιδεολογιών, κοινωνικών ζητημάτων, προσπαθούν να δώσουν λύσεις. Αυτό το οποίο ποτέ δεν μπορούν να ορίσουν, άμα τους ρωτήσετε, είναι πώς συλλογικά μια κοινωνία, έτσι, μπορεί να κάνει κάτι για το καλό της κοινωνίας. Τέλος πάντων, οτιδήποτε είναι αυτό. Δεν μπορούν να σου δώσουν μια απάντηση. Δεν μπορούν δηλαδή να δώσουν απάντηση εύκολη. Πώς, για παράδειγμα, μπορούν οι άνθρωποι να οργανωθούν πολιτικά, συλλογικά για να δώσουν μια συγκεκριμένη απάντηση σε κάτι. Δεν υπάρχει απάντηση σε αυτό. Ακόμα και από αυτούς οι οποίοι έχουν expertise και έχουν υποτίθεται διαβάσει και έχουν αφιερώσει τη ζωή τους και κάνουν πράγματα. Δεν είναι τόσο εύκολο. Και για ποιο λόγο δεν είναι εύκολο? Γιατί πολύ απλά, θα σας πω γιατί. Γιατί και εσείς όταν θα βγείτε από εδώ και θα πάτε σε μια εταιρεία, θα πάτε σε μια εταιρεία, θα πάτε στο γραφείο της εταιρείας, ξέρω εγώ, ακόμα και στο δημόσιο, και αυτό που θα λάβετε είναι θα λάβετε ένα χαρτί. Τι θα είναι αυτό? Χαρτί, ένα συμβόλαιο. Αυτό θα ορίζει τη ζωή σας. Από τις 9 το πρωί μέχρι τις 5, 6, 7, 8, 9, 10, δεν ξέρω, θα είναι ένα συμβόλαιο. Ένα ατομικό συμβόλαιο. Αυτό θα ορίζει οποιαδήποτε σχέση έχετε με τον εργοδότη, με την κοινωνία σας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό λοιπόν δεν σημαίνει ότι υπάρχει κάποια συλλογική αίσθηση. Και μετά η περισσότερη σας ζωή θα ορίζεται από αυτό το πράγμα. Αυτή είναι η πραγματικότητα που ζούμε. Ας είμαστε τώρα λίγο έτσι πολύ. Το λέω απλά να αυτή είναι η πραγματικότητα. Οπότε θέλω να πω ότι είναι δύσκολο αυτή τη στιγμή για την κοινωνία να δημιουργήσει μια συλλογική αίσθηση. Το έχουμε ξαναστήσει αυτό. Και όσο περισσότερο περνάει ο καιρός, γι' αυτό σας λέω διαβάστε και λίγο εφημερίδες και αυτά, βλέπετε ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή της κοινωνίας είναι ότι υπάρχουν μεγάλες οικονομικές ανισότητες. Ωραία, δηλαδή όλες αυτές οι γεωπολιτικά προβλήματα που συμβαίνουν, έτσι. Ή ξέρω εγώ, όλες αυτές οι αναταράξεις σε παγκόσμιο επίπεδο κλπ. Είναι κυρίως επειδή αυτή τη στιγμή ο κόσμος έχει μεγάλο πρόβλημα, έτσι. Υπάρχουν τεράστιες οικονομικές ανισότητες. Η Αμερική είναι το κλασικό παράδειγμα. Το οποίο πάντα. Ναι, έχεις δίκιο. Σε 5 λεπτά τελειώνουμε, μετά έχουμε 40 τόσα λεπτά. Έχεις δίκιο, σε ευχαριστώ.
μας βάζει σε μια τάξη. Σωστό. Πάντως αυτό είναι πολύ σημαντικό να το έχετε υπόψη σας. Και αυτή τη στιγμή η όλη συζήτηση που υπάρχει, έτσι, δεν χρειάζεται τώρα να το συζητήσουμε, είναι ότι υπάρχουν πραγματικά, δηλαδή άμα δείτε λίγο, για παράδειγμα λέμε ότι η Ελλάδα είναι μια φτωχή χώρα, ή ξέρω εγώ έγινε φτωχή μετά το μνημόνιο. Διαβάστε λίγο τα στοιχεία του 2000, διαβάστε λίγο τα στοιχεία του 1990, να δείτε λίγο τι συνέβαινε στην Ελλάδα. Το ίδιο πράγμα. Διαβάστε λίγο τα στοιχεία. Όχι, προφανώς δεν το έχουμε καταλάβει. Αυτό είναι μια διαχρονική τάση που υπάρχει. Υπάρχει μια διαχρονική τάση, η οποία ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε παγκόσμιο επίπεδο, φτωχοποιείται σε μεγάλο επίπεδο. Ένα μικρότερο κομμάτι, το βλέπετε έτσι, δεν χρειάζεται να πούμε με τις μεγαλοεταιρείες κλπ. Πολυεθνικές. Αυτό όμως τι δημιουργεί? Αυτό που δημιουργεί είναι ότι στην πραγματικότητα δημιουργεί εκτός από τις κοινωνικές οικονομικές αρχές, δημιουργεί πολιτικό πρόβλημα. Γι' αυτό υπάρχει και άνοδος των ακραίων, των άκρων, έτσι. Δεν είναι τυχαίο όλα αυτά συνδέονται μεταξύ. Σωστά. Και δεν είναι καταστάσεις οι οποίες τις ζούμε τώρα για τους παλαιότερους. Αυτό πάντα συμβαίνει. Έτσι. Είναι το ίδιο πράγμα, σου. Συλλογικά όλοι. Η μέση τάξη έκανε πράγματα. Πήγαινε μπροστά. Καταρχήν το βλέπετε σε επιλογές, αυτό που σας έλεγα. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε πάνω. Είμαστε, να το πω έτσι, μια κοινωνία, είμαστε τελείως χαλαρά. Είμαστε χαλαροί. Αυτό δεν γινόταν όταν ήμουν αποφύτης πλακωμένος στο ξύλο. Σοβαρά το λέω. Στο ξύλο, δηλαδή, μπαίναμε μέσα, όταν λέμε στο ξύλο, μιλάγαμε πολύ. Δεν υπήρχε μάθημα που μπαίναμε μέσα. Δηλαδή, άμα ο καθηγητής έλεγε κάτι, γινόταν χαμός στην τάξη. Θέλω να πω ότι και ήταν και λογικό αυτό. Υπήρχε δηλαδή, το αίμα έβραζε. Γίνεται χαμός. Υπάρχει ένας πυρήνας, το οποίος και καλά κάνει. Αλλά θέλω να πω ότι δεν είναι τόσο δυναμικό. Έχουμε παραλύσει και αυτό πρέπει να είναι αυτό εδώ. Ότι πλέον έχουμε φτάσει σε ένα σημείο το οποίο είναι τελείως όλο οικονομικό συμφέρον. Να το πω διαφορετικά. Πηγαίνουμε για παράδειγμα, δουλεύουμε και επειδή θα πάμε και για 2 ώρες για καφέ με ένα φίλο μας, νιώθουμε και τύψη ότι πήγαμε και για 2 ώρες επειδή δουλέψαμε στο παραπάνω. Και δουλεύουμε. Πραγματικά συμβαίνει αυτό. Είναι τρελό αυτό. Που κανονικά πρέπει να ήταν το ανάποδο. Πρέπει να δουλεύουμε 2 ώρες και να πηγαίνουμε 10 ώρες για πίνα. Ή ξέρω εγώ για καφέ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αυτό είναι γιατί το οικονομικό, ατομικό οικονομικό, υπερισχύει αυτή τη στιγμή παντού. Πολύ απλό. Και αυτό θα το διαπιστώσετε. Εντάξει, πολλοί δουλεύουν κιόλας. Αυτό θα το διαπιστώσετε αργότερα. Δηλαδή, στο πανεπιστήμιο καλά θα λέγατε περνάγαμε. Όταν τελειώσαμε το πανεπιστήμιο, τι άρχισε το πρόβλημα. Λοιπόν, το κλείνω εδώ, εντάξει. Παναγιώτη, τέλεια τα έχεις πει, μην αγχώνεσαι καθόλου. Όταν είπα για την παράτυπη οικονομία, αυτό που είπα στην Ελλάδα, είναι ότι η οικονομία στην Ελλάδα, η παράτυπη, είναι κοντά στο 25%. Για βάλε πόσα είναι. Παράτυπη οικονομία δεν σημαίνει ότι πουλάνε narκωτικά ή ότι. Όχι, βέβαια, μα δεν είπαμε παράτυπη. Όχι, παράτυπη οικονομία σημαίνει ότι ουσιαστικά ο μικρομαγαζάτορας δεν κόβει αποδείξεις ότι οι άνθρωποι που δουλεύουν στα μαύρα γιατί έχει πολύ ψηλή φορολογία. Μα εννοείται ότι συμβαίνει αυτό. Για σε όλες τις χώρες συμβαίνει αυτό. Τώρα δεν συμβαίνει στην Ελλάδα. Τώρα, επειδή τώρα εμείς έχουμε το προτέρημα να το δείχνουμε στον έξω κόσμο και άλλοι έχουν το καλό προτέρημα να μην μιλάνε. Είναι σαν τη δημιουργική λογιστική. Μόνο η Ελλάδα έκανε. Εδώ η Ιταλία τι κάνει. Ότι σε μια χώρα δεν πηγαίνει κάτι λάθος και δεν πηγαίνει σε όλες καλά, δεν σημαίνει ότι αυτό το λάθος είναι σωστό που γίνεται. Όχι βέβαια, δεν υπάρχει μια νομιμοποίηση ότι φοροδιαφεύγουν πολιτικοί, πλούσιοι, μικροί. Πάντως εδώ υπάρχει. Εγώ, ο Σπύρος, ο Παναγιώτης. Πάντως εδώ υπάρχει μια πολύ μεγάλη βιβλιογραφία. Μπορεί κάποιοι, δεν ξέρω αν υπάρχουν. Η βιβλιογραφία εκκλήσεις και οικονομολόγια. Εγώ πιστεύω ότι στην οικονομολόγια και πολιτική επιστημόνες κλπ. Το τμήμα είναι έτσι λίγο πιο interdisciplinary. Το διεθνό και το ευρωπαϊκό. Υπάρχει εδώ πέρα πολύ μεγάλη. Για παράδειγμα, τον Τζέρτζερ Τόμας που και τι. Ναι. Ωραία, τα έχετε διαβάσει αυτά. Αυτό είναι πολύ. Δεν το λέω επειδή έχει μια συγκεκριμένη ιδεολογική, γιατί αυτοί έχουν πάρει δεδομένα. Δεν κάνουν μια ανάλυση. Και εγώ μπορεί να λες ότι θέλει, και εγώ να λέω ότι θέλει. Εγώ να λέω ότι εσύ έχει δίκιο, έχει συναδικό, έχει εγώ να πω. Αυτοί έχουν πάρει λοιπόν δεδομένα και έχουν κάνει αναλύσεις. Τώρα, αν θέλει κάποιο να τα πιστέψει ή όχι, αλλά έχουν πάρει δεδομένα. Και
προσπαθούν να μας πείσουν για κάτι με ένα πιο ορθολογικό, αντικειμενικό τρόπο. Ξέρω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι προσπαθούν να λύσουν αυτό το πρόβλημα. Το οποίο είναι το βασικό πρόβλημα που ζούμε αυτή τη στιγμή. Το πρόβλημα της ανισότητας. Το οποίο προφανώς πηγάζει από εδώ και δημιουργεί πάρα πολλά θέματα παντού. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αργύρο. Φαίνεται ότι πήγες πολύ καλά γιατί υπήρχε πολύ καλή συζήτηση. Ευχαριστώ. Και να κλείσεις με κάτι. Να κλείσει, ναι, πράγμα να κλείσει. Επειδή μας το ρωτήσατε κιόλας, ναι, ισχύει ότι επειδή ζούμε σε μια κοινωνία πλέον που όχι μόνο στην Ελλάδα ή στη δικιά μας χώρα, παντού, παγκόσμια, κυριαρχεί το συμφέρον. Γι' αυτό το λόγο δεν πιστεύω. Το περίμενα ερώτηση. Κάναμε συζήτηση, δεν πειράζει. Ναι. Κάνουμε και μάθημα μαζί. Ναι, δεν υπήρξε ποτέ κάποια χώρα, δεν υπήρξε ποτέ κάποια περιοχή, whatever, στον οποίο να κυριαρχεί ο κρατισμός, ας πούμε. Οπότε και επειδή μας ρωτήσατε αν μπορεί να ανατραπεί κάπως όλο αυτό το ατομικό οικονομικό συμφέρον, επειδή έχει μπει στη ζωή μας, επειδή έχουμε γεννηθεί με το να κυνηγάω το καλύτερο, να προσπαθήσω να κυνηγήσω, έχουμε μπει όλοι, είναι έμφυτο πλέον αυτό το πράγμα σε εμάς. Δεν πιστεύω, αν με ρωτάτε, ότι μπορεί να αλλάξει, να πάμε σε αυτό το ωραίο, ελευθερία, ισότητα για όλους. Θα υπάρχει αυτό το ένα άτομο, θα υπάρχει... Όχι, βλέπεις τι κάνεις. Ισχύει, αλλά εγώ τελείωσα. Θα κάνετε. Δεν θα σας δώσω το λόγο. Αλλά μπορώ να συζητήσουμε. Καταρχήν να πω κάτι, είναι και κάτι άλλο. Τώρα επειδή είσαστε νέοι, έτσι βράζει το αίμα σας, θέλετε να αλλάξετε τον κόσμο, θέλετε να αλλάξετε και εμείς. Εγώ όταν ήμουν 20 χρονών, αυτό ήταν το βασικό μας. Μόνο με συνεχίσετε με κάποια απεσιόδοξη. Όχι, καθόλου. Αυτό που θα διαπιστώσετε είναι ότι σιγά σιγά θα αρχίσει να βγάζετε πολλές μεταβλητές. Π.χ. για παράδειγμα, λέμε, είναι αυτό που εσύ μου φαίνεται ότι είναι σωστό, ότι δαιμονοποιούμε ορισμένες φορές τις καταστάσεις. Είναι αλήθεια ότι δεν σημαίνει ότι επειδή υπάρχουν και ατομικές επιχείρησεις ότι πρέπει να αντιμετωπίζεται, ξέρω εγώ πρέπει να έχουμε πάντα το συλλογικό. Υπάρχουν και πολλοί παραδείγματα από ανθρώπους ή από τέλος πάντων δράσεις οι οποίες έχουν γίνει τελείως ατομικές και έχουν συμβαίνει. Δεν μπορούμε να αποκλείσουμε καταστάσεις. Γενικά πρέπει να είμαστε ανοιχτόφιλοι, να δεχόμαστε πράγματα. Εγώ δεν είπα γι' αυτό. Εγώ είπα γενικά ότι έχουμε, σαν κοινωνίες, απλά έχουμε πέσει πολύ σε αυτό που λέμε συλλογικό. Σε σχέση με 20 πριν 25. Και αυτό γιατί, για πολλούς και διάφορους λόγους. Είναι από τις κρίσεις, επειδή έχει εξωτερωθεί ο κόσμος κλπ. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που συμβάλλουν σε αυτό. Okay. Αλλά εννοείται ότι τώρα μην ανοίξουμε τώρα τη συζήτηση. Αυτή η κράτος. Ας μείνουμε στην τοποθέτηση ότι οι νέοι θέλουν να αλλάξουν τον κόσμο. Προφανώς θέλουν να αλλάξουν τον κόσμο. Είμαι σίγουρος ότι οι περισσότεροι, άμα σας λέγανε τι θέλετε να κάνετε, θα προσπαθήσετε να κάνετε ένα καλύτερο, ας πούμε, κάτι καλύτερο. Ποιος δεν θέλει, οι περισσότεροι θέλουν. Προφανώς. Δεν είναι κάτι. Αυτό είναι γνωστό θέμα. Άμα δεν το κάνετε και ξέρω εγώ, οι νέες γενιές, ποιος θα το κάνει. Και εγώ είμαι στην Ελλάδα. Λοιπόν, ωραία. Πάμε στην άλλη εργασία. Παρουσίαση. Εύχομαι να μην έχει το ίδιο περιεχόμενο. Τώρα ήμασταν λίγο περισσότεροι. Πώς? Ας ελπίσουμε ότι στο περιεχόμενο των περισσότερων Στο συγκεκριμένο θέμα δεν νομίζω ότι θα υπάρχουν πολλές. Μα αλλιώς θα πέσει να πέσει όλο το ξύλο. Μα εδώ πέρα δεν είναι θέμα συμφωνία. Όχι, απλά είναι ότι Λόγω γυναικεία κινήματα. Εδώ πέρα και παίρνουμε τους ανθρώπους και καλά απλά πρέπει να έχουμε λίγο. Όχι, εσύ καλά δεν είναι δεν τρέπεσαι καθόλου, το πράγμα μιλάμε. Όχι, εγώ δεν ασχολούμαι στο δικαίωμα να μην είναι δυνατόν. Εννοείται, απλά το κάνω και λόγω χρόνου. Για την παράδοση. Είναι πολύ επικοδομητικό. Ακριβώς. Και εμείς, όταν είμαστε πολλοί, πρέπει να κάνουμε και κάποιες υποχωρήσεις και να μιλάμε όλες. Για να μην υπάρχει αδικία και βοήθεια. Παιδιά, δεν υπάρχει τέτοιο. Καταρχήν να σας πω κάτι. Είναι καλύτερο να μάθουμε να ακούμε. Μάλλον αυτοί οι οποίοι είναι πιο έξυπνοι, αυτοί οι οποίοι λένε λίγα και ακούνε περισσότερο. Όχι μάλλον έξυπνοι, αυτοί οι οποίοι να μάθουμε να ακούμε και να μιλάμε λίγο. Δηλαδή, αυτό που τα πολλά λένε είναι φτώχεια. Δεν το λέω για σένα, καμία σχέση. Ίσα ίσα καλό είναι να μιλάμε. Και εγώ δηλαδή τόσο μιλάω.
Απλά σας το λέω ως λογική. Καλό είναι να ακούτε. Γι' αυτό ζητάμε, για να ακούτε. Για να ακούμε όλοι μας. Ας πούμε, αυτά που λέτε όλοι σας είναι πράγματα που ένας μαθαίνει από τον άλλον. Εντάξει. Αυτό είναι η λογική. Οκ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πάμε. Μπορείτε να το κλείσετε αυτό τον όρο. Ναι, έχετε πολύ χρόνο. Εντάξει, είμαστε. Λύση και ο έξω. Εγώ είμαι η Άντζελα και μαζί με τη Σοφία θα σας μιλήσουμε για τη γυναικεία συμμετοχή στα κοινωνικά κινήματα και για το πώς κάποιες γυναίκες με την ακτιβιστική τους κυρίως δράση βοήθησαν στο να βελτιωθεί κάπως η κοινωνία και η θέση τους αυτή. Γενικά τα κοινωνικά κινήματα είναι ένα μέσο που προσπάθησαν το γράφω εκεί, το λέω. Άλλο γράφω, άλλο λέω. Είναι συμπληρωματικά. Προσπάθησαν να πιέσουν τις διάφορες αρχές και κυβερνήσεις έτσι ώστε να απαιτήσουν δικαιώματα σε γενικές αρχές. Υπάρχουν όμως κάποια βασικά χαρακτηριστικά που πρέπει να υπάρχουν έτσι ώστε να πούμε κάτι ότι είναι κίνημα. Η δράση, η εκστρατεία, η πορεία, οτιδήποτε όπως λέγεται αυτό πρέπει να είναι επίσημη, να είναι οργανωμένη. Τα άτομα που θα συμμετέχουν να είναι δεσμευμένα να τείνουν προς την ίδια συλλογική ιδεολογία και να υποστηρίζουν θέματα ηθικής, ηθική αξιοπρέπεια κλπ. Στη Δυτική Ευρώπη αυτό άρχισε να αναπτύσσεται το 19ο αιώνα, με πιο εντατικοποιημένες αργότερα κινήσεις ακτιβισμού, τον 20ο αιώνα, όπου και άρχισαν και οι γυναίκες να συμμετέχουν, πρώτα σε τοπικές διαδηλώσεις και μετά σε παγκόσμιο επίπεδο και φτάνουμε και στις μέρες μας. Βασικά υπάρχουν διάφορα θεωρητικά πλαίσια στα οποία κινούνται τα κοινωνικά κινήματα. Όπως είναι η θεωρία κινητοποίησης πόρων, ουσιαστικά μέσα της στρατηγικής διαχείρισης πόρων ανθρωπίνων, οικονομικών και κοινωνικών, τα κινήματα πετυχαίνουν τους στόχους τους. Η θεωρία νέων κοινωνικών κινημάτων, που εστιάζουν σε ανθρώπινα δικαιώματα, στην ταυτότητα, στις αξίες πέρα της οικονομικής διεκδίκησης. Η θεωρία πολιτικών ευκαιριών, που ουσιαστικά η επιτυχία των κινημάτων εξαρτάται από τις πολιτικές ευκαιρίες και αδυναμίες των κατεστημένων θεσμών. Και η συλλογική ταυτότητα, που είναι ουσιαστικά η δημιουργία μιας κοινής ταυτότητας που θέλει να ενισχύσει την έθνωση και τη συμμετοχή στα κυρίως γυναικεία. Θα αρχίσουμε με τις σουφραζέτες, που είναι ένα κίνημα στο Μάντσεστερ της Αγγλίας που ξεκίνησε το 19ο αιώνα, όπου η Αγγλία το 1916, μόλις η Βρετανία το 1916 ψήφισε τον νόμο της λαϊκής ψήφου. Εκείνη την περίοδο περίπου 8 εκατομμύρια γυναίκες άνω των 30 ετών απέκτησαν αυτό το δικαίωμα, αλλά μόλις 10 χρόνια αργότερα και παραπάνω, με τους αγώνες των σουφραζετών, έγινε το δικαίωμα εισάξιο με τους άντρες, δηλαδή να ψηφίσουν από τα 21 έτη και πάνω. Γι' αυτό και το όνομα αυτού του κινήματος είναι σουφρατζίστ, που σημαίνει η πέμαχη της γενικής ψήφου. Βέβαια, η κατάληξη έντο που δόθηκε από τον τύπο ήταν μια κίνηση του τύπου της εποχής εκείνης λόγω της πατριωτικής ιδεολογίας που επικρατούσε για να κλεβάσουν το συγκεκριμένο κίνημα και τους αγώνες που έκαναν τα μέλη τους, οι οποίοι αγώνες ήταν και πολύ επαναστατικοί για την εποχή. Εκτός από πορείες, είχαν και βανδαλισμούς, διακοπή της δημόσιας παροχής ρεύματος, βομβιστική επίθεση κατά του Προέδρου το 1913, τα οποία γεγονότα οδήγησαν και στη φυλάξη πολλών από των εκατοντάδων μελών του συγκεκριμένου κινήματος, απεργίες πείνας, force feeding στις φυλακές έτσι ώστε να μην φανούν αυτά τα γεγονότα προς τα έξω. Οπότε όταν οι γυναίκες αυτές έπαιρναν την ελευθερία τους από τις φυλάκες για λόγους υγείας, μετά από λίγο τις ξανά έπιαναν με κάποια άλλη αιτιολόγηση. Συγκεκριμένα η αρχηγός του κόμματος, του κινήματος, είχε φυλακιστεί 11 φορές.
Το συγκεκριμένο κίνημα επηρέασε και άλλες χώρες, το σύνολό τους περίπου 30 αργότερα, ενώ στον Άλφα Παγκόσμιο Πόλεμο έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο, διότι οι περισσότεροι άντρες είχαν προφανώς καταταχθεί στο στρατό και οι γυναίκες πήραν παγιωμένες θέσεις για να βοηθήσουν την οικονομία και τη λειτουργία του κράτους και οποιοδήποτε άλλο περιλάμβανε την πολιτική ανάγκη. Οι υπόλοιπες χώρες που ακολούθησαν στο συγκεκριμένο κίνημα ήταν κυρίως η Γαλλία, Νορβηγία, Ελβετία, Γερμανία, Ρωσία, ακόμα και η Ταϊλάνδη και κάποιες χώρες του κόλπου. Το επόμενο κίνημα είναι η μητέρα της Πλαστείας Μαρίας, που ξεκίνησε το 1957 στην Αργεντινή κατά τη διάρκεια προηγούμενη και σερβινική δικτατορία. Το κίνημα ουσιαστικά ήταν η αναζήτηση των παιδιών τους που είχαν εξασφαλιστεί από το καθεστώς και ήταν ουσιαστικά από τις μητέρες τους. Συμβολίζονταν με λευκά μαντήλια στο κεφάλι που συμβόλιζε οικονομικά του προμεσίου. Και έχουν ταυτοποιηθεί 139 εγγόνια μέσω της δράσης τους, δηλαδή είχε όντως αντίκτυπο. Αυτό επηρέασε και την διεθνή σκηνή και ενέπνευσε παγκόσμιες παρόμοιες δράσεις για το ανθρώπινο δικαιώματα των πολιτών. Υπάρχει και διάλογο σε Σοφία. Το ταυτοποιημένο νεκρονιό και το ταυτοποιημένο νεκρονιό. Τώρα θα πάμε στο επόμενο, το ειρηνευτικό κίνημα Φιλιππερί. Είναι στη Νότια Αφρική, κοντά στην ακτή Ελεφαντοστού. Το συγκεκριμένο το αναφέραμε γιατί ήταν ένα κίνημα που ήταν διαφορετικό, δεν χρησιμοποίησε βίαιες μεθόδους. Γυναίκες από διάφορες θρησκευτικές πεποιθήσεις μαζεύτηκαν όλες μαζί, με εστίες και προσευχές, προκειμένου να ευαισθητοποιήσουν την κυβέρνηση για τον εσωτερικό εμφύλιο που υπήρχε στην ευρύτερη περιοχή και να οδηγήσουν και να πιέσουν έτσι ώστε να προχωρήσουν σε διαπραγματεύσεις και πάυση του εμφυλίου. Σύμφωνα με τον ΟΗΕ και με το United Nations, περίπου 360 γυναίκες λαμβάνουν συμμετοχή σε αυτό το 2003 που ξεκίνησε. Υπάρχουν πάνω από 36 ομάδες που συσχετίζονται και έχουν λύσει πάρα πολλά τοπικά conflicts εκτός από τη συγκεκριμένη κινητοποίηση. Αλλά δυστυχώς, όπως θα δούμε και στο διάγραμμα, η συμμετοχή των γυναικείων ομάδων στο κοινοβούλιο της συγκεκριμένης χώρας έχει μείνει ακόμα πίσω, προφανώς λόγω των πεποιθήσεων του κρατού, και οι γυναίκες κρατούν μόνο 11 έδρες, ακόμα και σήμερα. Το επόμενο είναι το κίνημα μου, το οποίο ήταν πολύ γνωστά της εποχής μου. Ξεκίνησε ουσιαστικά το 2006 μέσω του Twitter. Ξεκίνησε το 2006 από την Ταράντα Μπου, με την παγκόσμια εξάπλωση το 2017 μέσω Twitter. Και ο σκοπός του ήταν ουσιαστικά να γίνουν κάποιες καταγγελίες από κάποιες γυναίκες, οι οποίες ήταν ως θέμα τη σεξουαλική τροποποίηση και παρενόχληση που είχαν δεχτεί. Σίγουρα βοήθησε, γιατί αυξήθηκαν 10% οι αναφορές σεξουαλικών εγκλημάτων στη ΣΥΠΑ το 2018. Είχε έρθει και στη χώρα μας. Νομίζω από την Ολυμπιονική την Πεκατόρου και στηρίχθηκε πολύ από την κοινή γνώμη, 49% των Αμερικανών που υποστηρίζουν τον ίδιο. Είναι σχετικά χαμηλό ποσοστό. Αλλά το point όλου του κινήματος είναι ότι βοήθησαν πολύ τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί έτσι έγινε γνωστό και άρχισαν να κινητοποιούνται εκατομμύρια γυναίκες όλο τον κόσμο. Να συμπληρώσω λίγο κάτι σε αυτό μόνο, επειδή η συγκεκριμένη έρευνα των social είχε δείξει, όταν πρέπει από τα δεδομένα του βιβλιογραφία, ότι μέσω των social που υπήρχαν και οι ψηφοφορίες, άρχισαν να συμμετέχουν και άντρες που είχαν υποστεί τέτοιες παρόμοιες εμπειρίες, ας το πω, και τελικά ήταν παραπάνω το ποσοστό από τις γυναίκες. Τώρα θα πω για το κίνημα αρχικό. Αυτό έγινε ιδρύθηκε το 1973, ξεκίνησε αυτή η ιδεολογία στην Ινδία. Δεν έχει σχέση με τσίπς και τέτοια το έργο, γι' αυτό θέλω να το εξηγήσω λίγο.
στα αγγλικά το δικό μας, που το τσίπ μπροστά σημαίνει προσκόλληση. Άρα η μετάφραση, ας πούμε, είναι προσκολούμε ή αγκαλιάζουμε. Αυτό είχε σχέση με περιβαλλοντικά θέματα, διότι εκείνη την εξεχνήσα την ορεινή περιοχή της Ινδίας, όπου οι άνθρωποι ήθελαν να κάνουν διάφορα προτέστες στις εταιρείες που Συνεχίστε. Κατά των εταιρεών τέλος πάντων που εκμεταλλεύονταν την περιοχή για κτηνοτομία ή που έκοβαν τα δέντρα και με αυτόν τον τρόπο η βιωσιμότητα της περιοχής η βιωσιμότητα της περιοχής ήταν σε κρίσιμο σημείο. Ανακάλυψαν προφανώς ότι δεν θα είχαν καυσόξυλα ή τους οποιοδήποτε πόρους χρησιμοποιούσε η κοινωνία για να επιβιώσει. Μάλιστα, εξαπλώθηκε και σε άλλες περιοχές με πορείες μέσα στην Ινδία, όπως το Δελχή και στο Δινέ. Και για μια δεκαετία περίπου, έως το 80, ψηφίστηκε τελικά υπό την πίεση ένας νόμος που είχε σταματήσει στα Ιμαλάια την ερημοτομία και λόγω ότι κρίθηκε πολιτική κληρονομιά το δάσος. Εδώ είναι ουσιαστικά μια σύγκριση βασικά σύγχρονες τάσεις και προκλήσεις του κινήματος. Κάποια κινήματα φέρανε νέες τάσεις. Σίγουρα ο ψηφιακός υπερβολισμός που ήρθε μαζί με το κίνημα του αξιοποιεί τα social media για μαζική κοινοποίηση, κάτι που μπορεί να βοηθήσει για τη δράση των χρηστών. Η διαθεματικότητα αναγνωρίστηκαν πολλές μορφές καταπίεσης που είχαν ερμάσει το φύλο, τη φυλή, την τάξη και τη σεξουαλικότητα. Διεθνής δικτύωση, συνεργασία κινημάτων μεταξύ χωρών, για παράδειγμα το Global Women's March, και περιβαλλοντικός κινητισμός, γυναικεία ηγεσία σε οικολογικά κινήματα όπως ανέφερε και η Σοφία Βουλή. Υπάρχουν όμως σίγουρα κάποιες προκλήσεις που θα πρέπει να είναι υπόψη και για αυτές γίνονται όλα όπως είναι το backlash και τα συντηρητικά ρεύματα, περιορισμοί στα αναπαραγωγικά δικαιώματα και πολιτική συμμετοχή, όπως είναι, ας πούμε, το δικαίωμα των γυναικών στην πολιτική, διαδικτυακή παρενόχληση, στοχευμένες επιθέσεις κατά γυναικών εκκλησιών μέσω του διαδικτύου. Πρόσβαση σε χρηματοδότηση. Υπάρχουν πολύ μεγάλες δυσκολίες στη διάθεση χρηματοδότησης, ειδικά όταν αφορούν τα δικαιώματα μειονοτήτων ή ακόμα και των γυναικών. Υπάρχει δυσκολία επιβίωσης μικρών οργανώσεων γυναικών. Προκλήσεις περίληψης, ανάγκη να ακουστούν όλες τις φωνές, ειδικά των γυναικών από περιθωριοποιημένες ομάδες. Φτάνουμε στα συμπεράσματα. Γενικά, φυσικά μπορούμε να πούμε ότι τα γυναικεία κινήματα και οι ριζοσπαστικές τους κινήσεις έχουν συμβάλει κατά πολύ σε πολιτικές αλλαγές. Όμως, δυστυχώς ακόμα και σήμερα είμαστε πίσω, γιατί συνεχίζει να υπάρχει λογοκρισία, πατριαρχία, που στον παγκοσμίως και στην Ελλάδα χειρότερα ακόμα, και δεν υπάρχει τόση υποστήριξη όσο θα έπρεπε. Ευτυχώς το μόνο κομμάτι που βοηθά σε αυτό λίγο παραπάνω στην πρόθεση είναι τα social και οι πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Βέβαια, πρέπει για να θεωρηθεί κάτι ότι είναι πραγματικά κίνημα να πληρούνται οι προϋποθέσεις που είπε η Άντζελα στις πρώτες διαφάνειες, δηλαδή η θεωρία κινητοποίησης πόρων, των νέων κοινωνικών κινημάτων και η θεωρία των πολιτικών ευκαιριών. Εμείς έχουμε χρησιμοποιήσει μια σύγχρονη εδώ βιβλιογραφία. Έχω βάλει αρκετά πράγματα για να φτάσω στα συμπεράσματα και στα διαγράμματα. Οπότε όταν λέμε ότι είμαστε πίσω, είμαστε όντως πίσω, γιατί έχω βρει journals που ήταν μέχρι και τον Απρίλιο του 2025, τώρα πρόσφατα, προκειμένου να βρω τα συγκεκριμένα. Και φτιάξαμε και τα διαγράμματα στο Άρκες. Τώρα, ιδανικά, αν είχαμε κι άλλο ένα άτομο, μπορούσε να τρέχει τώρα παράλληλα και να το κοιτάγαμε, αλλά είναι και ότι δεν προλάβαμε, δεν είχαμε χρόνο να βρεθούμε.
ρωτήσει την Άντζελα. Ωραία. Δεν ξεπεράσαμε το 10 λεπτό. Όχι, τα λέγαμε γρήγορα. Καταρχήν είστε δύο, οπότε είστε περισσότερο. Εντάξει, πολλά. Δεν νομίζω κανείς να έχει αντίρρηση. Να θέλει να διαφωνήσει. Εγώ ρωτήσω. Έχω δύο ερωτήσεις. Μία είναι αν αυτοί οι άντρες που είχαν κάνει και αυτή η καταγγελία ήταν από γυναίκα ή από άλλον άντρα. Τίποτα αντίρρηση. Ωραία. Η δεύτερη ερώτηση είναι αν υπάρχουν χώρες που να έχουν καταφέρει οι γυναίκες να έχουν τον ίδιο μισθό με τους άντρες. Ναι, αυτό έχει βγει και έρευνα και μάλιστα το Λουξεμβούργο κατά 100,9% νομίζω οι γυναίκες έχουν μεγαλύτερο μισθό. Δηλαδή ότι είναι ο ίδιος και λίγο παραπάνω. Η Ελλάδα είναι σχετικά σε χαμηλή θέση σε σχέση με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι πιο κάτω. Η Ελλάδα, όσο ξέρω, δεν έχει τον ίδιο μισθό. Όχι, η Ελλάδα είναι γύρω στο. Αν η Ευρωπαϊκή Ένωση, ας πούμε, σε σχέση με τις 27 χώρες, 28 με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι στη θέση 12, η Ελλάδα είναι γύρω στο 9. Είναι δηλαδή χαμηλά. Να σου συνεχίσω όμως. Παρόλο που υπάρχει ο νόμος, δεν είναι πάντα σίγουρο ότι θα προτιμηθεί η γυναίκα σε σχέση με τον άντρα. Και γίνονται και ερωτήσεις σε συνεντεύξεις, Θεωρούν στη ότι λέξη ίσως, παιδιά. ακριβώς, θεωρούν ότι ακόμα και τα πτυχία ανάλυση, τα skills, ότι ίσως ο άντρας θα ήταν καλύτερο. Ερωτήσεις άλλες? Εγώ έχω δύο. Ναι. Πρώτα ήθελα να ρωτήσω για το κομμάτι στον πρώτο κείμενο. Η αρχηγός, αν υπάρχει αυτό το ιστορικό βιβλίο ή κείμενο, γιατί ήθελα παραπάνω να κοιτάξω το κόλλημα της φυλακής και τα λοιπά. Μετά την βιβλιογραφία και είναι πολύ μικρά, δεν θέλω να πω όλα. Και το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω είναι κατά τη δικιά σας ρεαλιστικά πώς μπορεί να γίνει πιο δυνατό το κείμενο σε σύγχρονη εποχή. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχει και σεξισμός που έρχεται από γυναίκες, όχι μόνο από άντρες. Οπότε αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Και η πατριαρχική ελληνική κοινωνία, ας πούμε, που μπορεί, ας πούμε, και από προσωπικό παράδειγμα, η μητέρα μου δεν με άφηνε να βγαίνω έξω μέχρι αργά όπως άφηνε τον αδερφό μου όταν ήταν στην ηλικία. Οπότε είναι και αυτό ένα μεγάλο θέμα, ότι υπάρχουν και γυναίκες οι οποίες έχουν εσωτερικευμένο σεξισμό και εμφανή σεξισμό προς άλλες γυναίκες. Ότι κάνουν πολλές παρατηρήσεις για την εμφάνισή τους, τις μειώνουν. Ίσως από εκεί να ξεκινήσω. Εγώ θα ήθελα μία άποψή σας πάνω στο κατά πόσο θα μπορούσαν να βοηθήσουν οι ποσοστώσεις στην εργασιακή συμπερίληψη των γυναικών, να μειωθεί το μισθολογικό χάσμα. Σίγουρα, αν υπάρχει κάποιο νόμος, ας πούμε, όπως υπάρχει και στην Βουλή, ότι θα έπρεπε οι υπάλληλοι σε μια εταιρεία να είναι τόσο τις 100 γυναίκες, θα βοηθούσε. Τώρα το μισθολογικό χάσμα πιστεύω ότι είναι παράδειγμα να υπάρχει. Γιατί είχε βγει και από την Ευρωπαϊκή Ένωση μελέτη πριν λίγες μέρες που έλεγε ότι είναι τόσο χαμηλό. Αυτό νομίζω είναι θέμα και των εταιρείων. Υπάρχουν κάποιες εταιρείες που έχουν κάνει πρόοδο στα θέματα ισότητας των φύλων. Εγώ δουλεύοντας ως HR πάντως, αυτό η πρακτική που είχαμε στο εξωτερικό είναι ότι συμφωνήσεις αρκεί να αποδειχθεί μέσα στους 3 μήνες, ας πούμε, που σου δίνει αυτό το training period. Από τα skills, δηλαδή να μην λες κάτι άλλο στο γραφικό που να μην το έχεις. Οπότε πάνω σε αυτό το κομμάτι έπαιρνες κάποια έξτρα που τα λέγανε insights. Ότι όντως θα μετρήσουμε την παραγωγικότητα του τμήματος με οικονομικά μοντέλα και τα KPIs των γυναικών και των αντρών χωριστά. Φυσικά αυτό το έκανε το HR για εσωτερική διακίνηση. Και από εκεί και πέρα την ατομική παραγωγικότητα, οπότε έπαιρνες και εσύ το αντίστοιχο bonus. Έξω ήμασταν τελείως εξωτερικοί. Δεν υπήρχε ότι θα προτιμήσω το τάδε πανεπιστήμιο ή επειδή είναι άντρας. Κοιτάγαμε καθαρά βιογραφικό και κοιτάγαμε την παραγωγικότητα. Θα σου δώσω μετά. Πώς έλεγε πώς? Ο Νίκος. Πιστεύω ότι πρέπει τώρα να λέμε ότι θα έπρεπε σε κάποιες δουλειές να υπάρχει ο ποσοστό πρέπει να είναι γυναίκες και ποσοστό πρέπει να είναι άντρες. Ότι γι' αυτό υπάρχει χάσμα. Δηλαδή θα πάει μια γυναίκα που είναι λιγότερο σημαντικά δυνατή να δουλέψει στην οικοδομή, γραφικός ή οτιδήποτε. Ή ένας άντρας σε μια δουλειά που τον περισσότερο γυναίκες, όπως δικαιώ να είναι κάτι κατάσταση που δηλαδή κάποια περισσότερο γυναίκες. Αυτό δεν θα πρέπει να υπάρχει. Υπάρχουν και γυναίκες που δουλεύουν. Ναι, αλλά δεν είναι ότι το προτιμάνε. Δηλαδή σε προτιμούσες. Προτιμάνε προφανώς, δεν είναι υποχρεωτικό να πάνε. Σε μεγάλες πολυεθνικές υπάρχει νόμος που πρέπει ένα ποσοστό να καλύπτεται από τις γυναίκες και
μένα από τους άντρες. Υπάρχει αυτό το πράγμα και έλεγχε και από τα συνδικάτα. Άμα έχω μια επιχείρηση, μου έρθουν 100 τελειές γυναίκες, ώρα 100 γυναίκες ή 100 τελειάδες. Όχι, είναι με ποσοστό αναλογικά. Τι σημασία έχει, αν μου κάνουν καλή δουλειά οι άντρες. Έτσι είναι ο νόμος. Δυστυχώς. Ευτυχώς. Τι ευτυχώς, δηλαδή αν εγώ έχω ένα σχολείο και θέλω 100 δασκάλες, έχουν 100 δασκάλες. Σκεφτώ την ανάποδη. Αν είσαι γυναίκα και σε ρωτήσουν αν έχεις οικογένεια και τους πεις ότι έχεις 2 παιδιά που συνεπάγονται άδεια μητρότητας ή είσαι έγκυος και σε αποκλείσουν. Και έχεις ένα βιογραφικό που όπως το λες μπορεί να είναι και αντικειμενικά καλύτερο από ένας άντρα. Δεν είναι αδικία να σε αποκλείσουν. Δεν πιστεύω τώρα ότι αυτός κάνει. Αυτό συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. Τώρα δεν είπε πριν λίγο ότι στο Λουξεμβούργο δεν συνέβη. Στο Λουξεμβούργο ο μισθός είναι μεγαλύτερο στις γυναίκες από ό,τι στους άντρες σύμφωνα με έρευνα. Εντάξει, αλλά δεν έχει να κάνει, δεν έχει παραπονεθεί από την πολιτική. Δεν θα παρακολουθείς για τις άντρες. Ναι. Στο άλλο δεν είναι κάποια σημασία. Δεν έχει και αυτό. Αυτό είναι. Απλώς δεν έχει σημασία και εσένα. Και εσένα, σίγουρα. Μα δεν πολύ άλλη αυτό. Δηλαδή, άμα έχεις καλύτερη μια δουλειά από μένα, και παίρνεις μεγαλύτερο μισθό να πάρει. Μα στο Λουξεμβούργο το ανέφερε σαν εξαίρεση στον κανόνα. Ναι, γιατί στο Λουξεμβούργο προφανώς. Το ανέφερε για να δείξει ότι είναι open mind και ότι έχουν δώσει περισσότερες σχέσεις στις Πιστεύω ότι γυναίκες που αναγνωρίσει αυτό που έχει ενδιαφέρον να δούμε είναι οι γενικές τάσεις. Το αν θα πάμε συγκεκριμένα σε μονομένες τώρα περιπτώσεις, εννοείται ότι υπάρχουν πολλές περιπτώσεις οι οποίες έτσι, μπορεί να είναι υπέρ, μπορεί να είναι προβληματικές, μπορεί okay. Αλλά οι γενικές τάσεις είναι ότι όντως υπάρχει μια προκατάληψη έτσι, για το χύψη λόγο. Okay. Δεν θα γίνει η γυναίκα καλύτερη από τον άντρα, είναι να είναι ίση. Τώρα το αν κάποιες, ας πούμε. Τα δικαιώματα που είναι για όλους. Τώρα έχουμε και άλλα φύλλα προφανώς, άρα δικαιώματα και ισότητα για όλους. Υπάρχει. Αυτό είναι και αποδεδειγμένο στην βιβλιογραφία ότι υπάρχει μια γενική τάση ότι και στον χώρο της εργασίας, μισθολογικά κλπ. Ότι όντως υπάρχει ένα bias από τους εργοδότες προς το θέμα των γυναικών, αποδεδειγμένο δεν χρειάζεται να το συζητήσουμε πλέον. Και γι' αυτό λοιπόν υπάρχει μια τάση στον κόσμο πάλι να προσπαθήσουν να ισορροπήσουν αυτή την κατάσταση. Και τώρα, άλλοι το κάνουν μέσω κάποιων νόμων, για να το κάνουν ακόμα πιο καθαρό, έτσι, ή τέλος πάντων με κάποιους άλλους τρόπους. Τώρα, αν θα δούμε αν αυτό είναι σε θέματα βιογραφικά, υπάρχουν και πολλές περιπτώσεις, έτσι, ας πούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση αρχίζουν και υπάρχουν κάποια quotas, που υπάρχουν πολλές γυναίκες οι οποίες παίρνουν θέσεις σε σχέση με άντρες. Δεν σημαίνει ότι πάντα είναι καλό. Έτσι, να είμαστε αντικειμενικοί. Δεν σημαίνει ότι επειδή είναι μια γυναίκα μπορεί να είναι καλύτερη από έναν άντρα, μπορεί να σημαίνει ακριβώς το αντίθετο. Έτσι. Δεν το ξέρουμε ποτέ αυτό. Δεν είμαστε τώρα, μην κρύβομαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Απλά προσπαθούμε πάντα οι κοινωνίες και οι πολιτικοί προσπαθούν να κόψουν κάποιες τάσεις για να υπάρχει μια ισότητα. Τώρα, αν αυτή η ισότητα στο efficiency είναι σωστό ή όχι, αυτό είναι έτσι. Οπότε δεν διαφωνούμε με αυτό που λες. Θέλω να πω, απλά αυτό που προσπαθούμε να πούμε είναι ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Και προσπαθούν να δώσουν περισσότερες ευκαιρίες στις γυναίκες. Δεν είπαμε πουθενά ότι μόνο οι γυναίκες. Όχι, δεν είπαμε. Προφανώς. Είπαμε για ισότητα, είπαμε για Προφανώς, δικαιώματα. αυτό λέμε. Εκεί ξεκίνησα Αυτό μόνο. είναι Το δικαίωμα ψήφου. Όχι, προσπαθούμε να. Προσπαθώ να δώσω και λίγο περισσότερο στον Νίκο. Δεν θεωρώ ότι το είπε με τρόπο. Ακριβώς, ναι. Προσπάθησε ας πούμε, να δώσει μια άλλη οπτική, όπου υπάρχει και αυτή. Πάντα υπάρχουν αυτά τα θέματα. Αλλά αυτό είναι αποδεδειγμένο, το ξέρουμε ότι υπάρχει πρόβλημα με τις γυναίκες στο θέμα της εργασίας, στο μισθολογικό. Υπάρχει δυστυχώς. Και γυναίκες μηχανικοί αυτοκινήτων και υδραυλικοί και ηλεκτρολόγοι δεν έχουν τις ευκαιρίες, ακόμα και εκείνες. Αυτό έχει αποδειχθεί, το ξέρουμε. Και γι' αυτό λοιπόν η τάση είναι ότι η τάση, τώρα δεν ξέρω αν συμβαίνει, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή πλέον έχει αρχίσει και γίνεται κανόνες. Το έχουμε ξαναστήσει αυτό. Υπάρχουν κότας, δηλαδή αυτή τη στιγμή, αν εσείς αύριο μεθαύριο αρχίσετε και κάνετε αιτήσεις στους ευρωπαϊκούς θεσμούς και είσαστε γυναίκες και κυρίως από την Νότια Ευρώπη, έχετε περισσότερες πιθανότητες από έναν άντρα. Το οποίο αυτό είναι προβληματικό για τους άντρες. Γιατί υπάρχουν κότας. Θέλουν περισσότερες γυναίκες για να κόψουν λίγο, για να δώσουν περισσότερες ευκαιρίες στις γυναίκες. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι πάντα είναι καλό για την Ευρώπη. Μπορεί να μην είναι. Μπορεί να χαθούν πολλοί άντρες οι οποίοι είναι καλοί. Οκ, κανένα πρόβλημα. Δεν το ξέρουμε όμως ποτέ. Δεν το ξέρουμε αυτό γιατί ποτέ δεν θα επιλεχθούν αυτοί οι άντρες ή τέλος πάντων οι άλλες γυναίκες. Ποτέ δεν το ξέρουμε ποιο είναι το σωστό
Έχουμε πολλές τώρα εδώ. Το Σπύρο, γιατί... Ο Σπύρος, ναι, έχεις δίκιο, ο Σπύρος. Θέλω δύο πράγματα. Τώρα έχει πάει η συζήτηση πηγής ποσοστός. Έχεις δίκιο, πήγε. Και τώρα τις ποσοστός δεν θέλω να πω πολλά, δεν έχω συμφωνώ. Και δεν συμφωνώ υπό την έννοια του ότι δεν θεωρώ ότι είναι ουσιαστικός παραγωγικός τρόπος να λύσεις τα προβλήματα σεξισμού. Σωστό. Θεωρώ ότι είναι κάτι εξαιρετικά δευτερεύον και το οποίο μπορεί να είναι καταστροφικό για να μην. Δηλαδή και το να μην. Και όχι μόνο το να μην λειτουργήσει αξιοκρατικά, αλλά και το να δημιουργήσει έλλειψη κατά κάποιο τρόπο μέσα από την προσώπηση. Πιστεύω πως το θέμα είναι να καταπολεμήσεις αντιλήψεις οι οποίες σου λένε ότι μια γυναίκα θα την προσλάβω πιο δύσκολα γιατί μπορεί να μείνει έγκυος και θα δώσω άλλη μητρότητα. Αν μπορέσεις να ξεπεράσεις το ότι λειτουργούμε έτσι. Έχεις δίκιο, ακριβώς. Αυτό είναι το καλύτερο βήμα που θα κάνεις και από εκεί και πέρα λειτουργείς αξιοκρατικά. Θεωρώ. Με αυτή την έννοια δηλαδή δεν εγώ συμφωνώ. Πέραν αυτού, ήθελα να σχολιάσω ότι ήταν πολύ σωστό και πολύ εύστοχο που μιλήσατε για τον εσωτερικευμένο σεξισμό. Γιατί είναι πολύ μεγάλο. Και πιστεύω πως μιλάμε για σύγχρονο φεμινισμό. Και όχι τώρα οι σουφραζέτες, καλά κάνουν οι γυναίκες τότε, ας πούμε, οι σουφραζέτες, αλλά αν μιλάμε για σύγχρονο φεμινισμό, δεν μπορεί και υπάρχει αυτή η τάση. Δεν μπορεί να μιλάμε για ένα φεμινισμό που είναι γυναίκα. Δεν μπορείς τα ζητήματα των ομοφυλόφιλων, των τρανσγυναικών, των δοντών, δηλαδή όλων των μειονοτήτων που υφίστανται έμφυλοι, εν πάση περιπτώσει καταπίεση. Από την πατριαρχία γίνονται όλα αυτά, απλά είναι άλλες μικρές μορφές καταπίεσης. Δηλαδή το να ευαγγελίζεσαι, ας πούμε, ένα φεμινισμό, αλλά η τρανς γυναίκα δεν είναι γυναίκα και να πάει να πληγεί. Αυτό δεν είναι φεμινισμός, θέλω να πω. Αυτό είναι κάτι σοβαρό που έχουμε πει σωστά. Θα ξαναεπανέλθουμε σε αυτό γιατί και εγώ συμφωνώ απόλυτα σε αυτό που λες. Ναι. Εγώ θέλω να πάω λίγο πιο γενικά. Και θέλω να σχολιάσω πριν αναφέρθηκε συγκεκριμένα για το Λουξεμβούργο ότι και ταυτόχρονα βρίσκονται εσείς ότι θα εμπλέονται περισσότερες γυναίκες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν θα έπρεπε σε καμία από τις δύο περιπτώσεις να παίρνουν το ένα θετικό, αυτό τα πιο θετικά για να πούμε ότι λύθηκε το πρόβλημα. Σωστά. Και αντίθετα να δαιμονοποιούμε το κομμάτι ότι επειδή τώρα θα δημιουργηθεί, ας πούμε, πάνω στο παράδειγμα που είπατε, ανισότητα κατά των ανθρώπων των εθνολογίες, να δαιμονοποιήσουμε το υπόλοιπο κομμάτι. Είναι λανθασμένος τρόπος προσέγγισης. Βασικά αυτό ήθελα να ολοκληρώσω. Όχι, έχεις δίκιο, όχι απλά τα λέμε. Προφανώς. Ας μας πει και ο Δημοσθένης και το συζητάμε. Εγώ ήθελα να πω, θα κάνω ένα σχόλιο σε εσάς να το πω μετά. Εννοείται. Πρέπει να προσέχουμε να γίνονται πράγματα στα άκρα, γιατί μπορεί μετά αντί για πατριαρχία να έχουν κυριαρχία. Υπάρχουν πολλές μητέρες οι οποίες ελέγχουν τους γιους τους και έχουμε και παραδείγματα, ας πούμε, στην αρχαιότητα που ήταν ολόκληρο αυτοκράτορες που πίσω χτυπόταν η μητέρα. Όχι μόνο αυτό, μόνο αυτός. Ακόμα και σήμερα είναι αυτό. Ναι, και σήμερα. Μου είπε η μαμά μου ότι δεν θέλω να σε παντρευτώ. Πολλοί άντρες κάνουν ότι τους πει η μαμά τους, ξέρω, υπάρχει και αυτό. Αυτό είναι νομίζω θέμα οικογενειακό και περνάει στο παιδί. Αυτό και να μπορεί να... Οπότε φαντάσου τέτοια μητέρα να έχει εξουσία, ξέρω. Το σχόλιο σε μένα που είναι. Είπατε για την Ευρώπη. Λέξτε μαμάκια σας. Όχι. Είπατε για την Ευρώπη. Η Ursula von der Leyen είναι πολύ δημοφιλής. Είπατε για τις γυναίκες στη Λονδίνη. Όχι, εγώ λέω τι προσπαθεί να κάνει η Ευρώπη. Δεν ξέρουμε αν είναι σωστό. Δεν μπορούμε να το κάνουμε evaluate, να το αξιοποιήσουμε. Δεν μπορούμε να το δούμε. Προσπαθούν με αυτόν τον τρόπο υποτίθεται να δώσουν κάποιες ίσες ευκαιρίες. Γιατί όντως. Ίσως προσπαθούν να προωθήσουν κιόλας, γιατί έχουμε δει σε ελληνικά κόμματα τύπου Βούλου, Ζωή, όλα αυτά που υπάρχει έτσι ακόμα άσχημη κριτική. Ακόμα και μες στη Βουλή είχαμε το γεγονός που της είπε ο βουλευτής δεν βγάλει παιδιά και όλα αυτά. Που ακόμα δείχνει ότι είμαστε πίσω. Και αυτό ίσως Εντάξει, αυτά όπως είπε ωραία ο Σπύρος, αυτές είναι ριζωμένες αντιλήψεις στην κοινωνία, όχι μόνο σε αυτά τα θέματα, σε πολλά θέματα που έχουμε. Τα οποία πιστεύω ότι τουλάχιστον οι νέες γενιές αρχίζουν να ξεπερνάνε. Τώρα, για μένα είναι χάσιμο χρόνο. Γιατί
πλάκα το λέω. Να κάθομαι να ασχολούμαι με αυτό το θέμα. Για μένα είναι λυμμένο θέμα. Προφανώς είμαστε το ίδιο. Τι θα κάτσω εγώ να ασχοληθώ τώρα αν είναι γυναίκα, άντρας. Ο κάθε. Ναι, έχεις δίκιο, αλλά θέλω να σου πω όμως ότι θα πρέπει να φτάσουμε σε ένα σημείο το οποίο αυτό πλέον να το έχουμε ξεπεράσει. Δεν το έχουμε ξεπεράσει. Αντιθέτως, βλέπουμε ότι επανέρχεται σε πολλά θέματα. Όχι μόνο αυτό, σκεφτείτε στη μετανάστευση. Είναι το ίδιο πρόβλημα. Και οι άνθρωποι που τα πάντα είναι. Αυτά πρέπει να απλά να ξεπεραστούν κάποια στιγμή και απλά μην ασχολούμαστε ποτέ με αυτά γιατί πλέον είναι λιμένα. Δεν είναι, δυστυχώς. Και δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, παντού συμβαίνει. Μια πολύ σύντομη πρόταση. Και Βάσια, συγγνώμη, Βάσια, έχεις να πεις κάτι. Συγγνώμη. Γιατί θα είναι πολύ σύντομο, γιατί αυτό που είπες, και το φαινόμενο η μάνα λέει και το γιο, η πατριαρχία από εκεί κρατάει, γιατί το κόμπλεξ της γυναίκας που έχει ένα γιο που θέλει να τον ελέγχει απολύτως, πηγάζει από τον έλεγχο, από την έλλειψη ελέγχου που έχει στη δική ζωή, γιατί τον άκουσα. Ή από την έλλειψη συζύγου, έτσι. Ή από την έλλειψη συζύγου. Δηλαδή, δεν έχω, όταν στερείς έλεγχο στη ζωή σου, σου βγαίνει μετά αυτά το λένε ψυχολογία. Η Βάσια, θα μπορεί να μας τα πει η Βάσια. Σου βγαίνει μετά η ανάγκη, ρε παιδί μου, εν πάση περιπτώσει, να ελέγξεις κάτι άλλο. Τον έρμο το γιο σου που είναι παιδάκι και είναι σε γι' αυτό έχεις τη μάνα που είναι πολύ φόρος. Θέλω να σου πω πατριαρχικό είναι. Η μάνα που ελέγχει το γιο πατριαρχικό είναι. Μόνο αυτό είναι ένας τρόπος να έχεις εξουσία. Δηλαδή, μια γυναίκα που μπορεί να λέμε σε εισαγωγικά είναι δυναμική, όταν δεν μπορεί να έχει η ίδια εξουσία, θα βρει έναν τρόπο να διαχειριστεί τους άλλους ώστε να έχει εξουσία πίσω από τα παρασκήνια. Είναι το ίδιο πράγμα. Γιατί μπορώ να έχω εγώ, χρησιμοποιώ τους άλλους για να έχω. Εκπροσωπεί ένας άντρας. Ναι. Αυτό ήθελες να πω. Πάντως για να το πάμε λίγο, γιατί έχουμε λίγο χρόνο ακόμα, αυτό που είπε ο Σπύρος με την Άτζελα, που εσύ για τον εσωτερικό σεξισμό, όπως το αναφέρει. Εξωτερικευμένος. Τέλος πάντων, αυτός ο οποίος προέρχεται από τη γυναίκα, να το πω έτσι, αυτό πιστεύω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Έτσι. Γιατί ουσιαστικά για μένα πιστεύω ότι από εκεί πηγάζουν πάρα πολλά θέματα. Εννοείται ότι αυτό προέρχεται από τους άντρες και τις γυναίκες, τέλος πάντων από την κοινωνία, αλλά όταν και οι γυναίκες έχουν μια δημιουργική στάση. Κάποιος έχει καταθέσει να τις πείσει. Προφανώς. Το θέμα είναι όμως ότι σίγουρα υπάρχουν και γυναίκες οι οποίες δεν ασχολούνται καν με αυτό το ζήτημα. Δεν σου λένε ότι εμείς δεν είμαστε πολύ χαλαρές. Και αυτό πρέπει να είναι η αντιμετώπιση. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Προφανώς ξέρουμε, δηλαδή είναι σαν να λέμε ας πούμε, το ίδιο με τους μετανάστες, με τους μαύρους ή οτιδήποτε. Σκεφτείτε πόσα ανάλογα ομοιότητες υπάρχουν με άλλα θέματα. Προφανώς υπάρχει ρατσισμός, υπάρχουν πολλά θέματα τα οποία για κάποιους ανθρώπους θα θεωρούν ότι μάλλον δεν υπάρχουν, αλλά ας πούμε, ξέρω, θα πάτε στην Αμερική, έτσι, πάτε στις ΗΠΑ, στις ΗΠΑ, θα δείτε ότι είναι τρελό αυτό που συμβαίνει. Δεν μπορούμε ακόμα ξέρω, να υπάρχει αυτή η τεράστια ανισότητα μεταξύ των μαύρων και των λευκών. Που υπάρχει, τελείως. Μα υπάρχει ακόμα και υπάρχει και bias, το ξέρουμε. Υπάρχει τεράστιο που το έχουν αποδείξει και οι αλγόριθμοι. Δηλαδή και αλγοριθμικά έχει βγει πλέον και για τις γυναίκες, δηλαδή αυτό ας πούμε υπάρχει αυτή τη στιγμή, γι' αυτό καλό είναι καμιά φορά να πηγαίνετε και λίγο να βλέπετε και τι γίνεται σε ερευνητικές βίες πέρα δηλαδή από τη γενικότερη συζήτηση που κάνουμε εμείς εδώ πέρα και λέμε ότι ξέρω εγώ, λες και είμαστε στο καφενείο. Καλό είναι να διαβάζετε λίγο και τις ερευνητικές τάσεις. Οι ερευνητικές τάσεις αυτή τη στιγμή τι προσπαθούν να κάνουν, προσπαθούν να δουν γιατί οι αλγόριθμοι ξέρω εγώ, είναι biased. Είναι αλήθεια αυτό ότι οι αλγόριθμοι είναι biased. Και αυτό που λένε, ξέρω εγώ, οι λευκοί άντρες, αυτό δεν είναι ψέμα. Είναι αλήθεια αυτό. Έτσι. Αυτό που λένε καθαρά λευκοί άντρες, δεν είναι ούτε άντρες ούτε λευκοί, είναι μαζί λευκοί άντρες. Είναι μαζί το μείγμα. Το οποίο τι σημαίνει, σημαίνει ότι αποκλείει όλους τους άλλους. Είτε είναι γυναίκες, είτε είναι μαύρες, μαύροι, είτε είναι οτιδήποτε. Έτσι. Αυτό είναι αλήθεια και γίνεται τεράστια συζήτηση και έρευνα στο πώς αλγοριθμικά είτε οι εταιρείες μπορούν να επιλέγουν κόσμο για να είναι πιο σωστά τα πράγματα και πιο δίκαια. μεταξύ αυτών νομίζω είναι μια φιλοσοφία που έχουν φτιάξει οι Αμερικάνοι, που ισχύουν ακόμα και σήμερα και τους καλλιεργούν και ακόμα κιόλας. Ας πούμε, τώρα άσπρος, μπορεί κάποιος να είναι από μια χώρα που όλοι θεωρούνται άσπροι και να είναι μελαμψός. Προφανώς, κοιτάξτε, όλα αυτά που λέμε είναι γενικά πράγματα. Υπάρχουν άλλες περιπτώσεις οι οποίες αντικρούουν το γενικό, αλλά αυτές είναι κάποιες γενικές τάσεις. Ξέρετε, εμείς αυτό που μαθαίνουμε είναι το γενικό. Άμα πάμε τώρα σε ειδικές περιπτώσεις, αλλάζουν. Αλλά εμείς μαθαίνουμε κάποιες γενικές, προσπαθούμε να καταλάβουμε κάποιες γενικές τάσεις. Έτσι για το ιστορικό απλά να αναφέρουμε πάνω στο τώρα ότι
κάποτε οι Ιταλοί στην Αμερική, άμα πήγαιναν μετανάστες από Ιταλία, σε βάζανε να δικάζουν που δούλεψαν μαύρο. Σε θεωρούσαν μαύρο αν ήσουν Ιταλοί. Και με τους Έλληνες. Αυτό είχε γίνει και με τους Έλληνες στην Αυστραλία. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι μεθοδολογικά στην Άντζελα και την Σοφία. Γιατί επιλέξατε αυτά τα συγκεκριμένα? Τα κινήματα. Ναι. Γιατί έχει ποικιλία. Δηλαδή, Το ένα έχει να κάνει με δηλαδή πέρα από τη συζήτηση τώρα γενικά για τις γυναίκες, τη θέση των γυναικών, το πώς. Γιατί επιλέξατε, ξέρω εγώ, 7-8 περιπτώσεις και μας αναδείξατε αυτές, γιατί θεωρώ ότι υπάρχουν και περισσότερες. Σίγουρα ήταν αρχικά κινήματα τα οποία επηρέασαν σε μεγάλο βαθμό την κοινή γνώμη και το αποτέλεσμα. Το ένα ήταν περιβαλλοντικό, το άλλο ήταν κατά τη σεξουαλική κακοποίηση, το άλλο ήταν. Θέλω να δείξουμε ότι υπάρχουν σε διαφορετική βηματολογία και. Οπότε πήρατε κάποια. Πρωταρχικό ρόλο. Οπότε ασχοληθήκατε, το λέω γιατί μπορεί να έχει ενδιαφέρον και για τους άλλους. Επομένως λοιπόν πήρατε κάποια συγκεκριμένα topics, σκεφτήκατε, ξέρω εγώ το Me Too για το θέμα της σεξουαλικής επανενόχλησης. Ή ξέρω εγώ το περιβαλλοντικό. Το περιβαλλοντικό. Επομένως πήρατε δηλαδή κάποιες, προσπαθήσατε να δείτε και προσπαθήσατε να δείτε το impact. Των γυναικών. Καταλαβαίνω, μέσα από το γυναικό το πώς και γι' αυτό μιλήσατε και για κοινωνικές αλλαγές. Γιατί κάπου είπατε σε ένα σημείο ότι υπάρχουν κοινωνικές αλλαγές, το οποίο ήταν λίγο έτσι provocative, να το πω στα αγγλικά. Ήταν λίγο, πέρασε λίγο τη γραμμή. Οκ. Οπότε λοιπόν αυτή ήταν η λογική σας. Οκ. Το καταλάβατε. Εγώ ασχολούμαι με τέτοια θέματα ακόμα και το ξέρω. Γιατί ξέρετε αυτό είναι και εσείς όταν θα κάνετε κάποιες εργασίες ή γενικά ασχοληθείτε, θα πρέπει να αποφασίσετε να πάρετε κάποια που λένε case studies. Βασικά εμείς οι περισσότεροι, αν δεν θέλουμε να ασχοληθούμε με ποσοτικά δεδομένα, να κάνουμε μια οικονομετρική ανάλυση, συνήθως θα ασχοληθούμε με κάποια αυτό που λένε case studies. Δεν θα πάρετε μια θεωρία. Όποιος θέλει, μπορώ να του δώσω και τον κώδικα για τα διαγράμματα. Όχι αυτό, όχι αυτό, όχι αυτό. Όχι, δεν λέω αυτό. Ναι. Επομένως θα πάρετε κάποια case studies, δηλαδή θα πάρετε κάποιες, να το πω έτσι, περιπτώσεις, λέμε περιπτωσιολογικές μελέτες, περιπτώσεις, μελέτες, περιπτωσιολογικές μελέτες, δεν σημασία, κάποια studies, λοιπόν, κάποιες μελέτες, οι οποίες θα προσπαθήσετε να δείτε με βάση μια θεωρία αν αυτό συμβαίνει, έτσι. Πρέπει να τις επιλέξετε αυτές. Πώς να τις επιλέξετε? Αυτό είναι ένα ερώτημα μεθοδολογικό. Δεν είναι εύκολο. Okay. Εδώ πέρα η Σοφία με την Άντζελα επιλέξανε κάτι με μια πολύ συγκεκριμένη λογική. Είπαν ότι προσπαθούμε να βρούμε τα κινήματα τα οποία είχαν ένα αναθεματική. Εντάξει, κάποιες από τις αναθεματικές, οι οποίες. Ναι, βεβαίως. Και έχετε και 10-12 λεπτά, 5 ώρες. Εγώ αρχική βιβλιογραφία προσπαθούσα να ταιριάξω ότι στο ένα journal σαν να επιβεβαιωνόταν από κάπου αλλού. Έτσι ώστε να μπορούμε να το πούμε. Βασικά εσείς αυτό δηλαδή βασικά έχετε δύο, και κλείνουμε με αυτό γιατί έχουμε κι άλλο. Βασικά έχετε δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι να πάρετε κάποια δεδομένα και να κάνετε μία ανάλυση σε ένα ερώτημα. Έχετε ένα ερώτημα. Καταρχήν αυτό που πρέπει να κάνετε εσείς, το λέω γενικά αυτό και για αυτούς που θα κάνετε μετά παρουσιάσεις, θα πρέπει να βάλετε στην αρχή ένα ερώτημα. Ένα ερώτημα θέλουμε. Δεν θέλουμε περισσότερα, θέλουμε ένα ερώτημα. Μπορείτε να βάλετε ένα τίτλο, αλλά θέλουμε και ένα ερώτημα να απαντήσουμε. Δηλαδή θα μπορούσαν εδώ δεν το λέω ως κριτική, το λέω ως παράδειγμα. Θα μπορούσε εδώ η Άντζελα και η Σοφία να πει πώς τα γυναικεία κινήματα ανταποκρίθηκαν στις κοινωνικές προκλήσεις σε κάποιες πολιτικές περιοχές. Θα σας αναλύσουμε τα παραδείγματα της σεξουαλικής παρενόχλησης, του περιβάλλοντος, χύψη ωμέγα. Okay. Αυτό λοιπόν είναι ένα πραγματικό ερώτημα και μας κάνει μια ανάλυση. Όπως και εσύ, Αγγλία, θα μπορούσε να πεις υπάρχει σύνδεση μεταξύ πώς έχει μάλλον γεννηθεί ο νεοφιλελευθερισμός σύγχρονη εποχή. Έχει ο Καντ κάποια, λέω εγώ τώρα τυχαία. Πάλι δεν το λέω σκοτεινή. Ή τέλος πάντων σκοτεινή. Επικοδομητική κριτική. Αυτό που λέμε constructive. Γιατί η κριτική είναι πάντα επικοδομητική. Λοιπόν, που σημαίνει είναι για το καλό μας. Λοιπόν, μπράβο, ναι. Λοιπόν, επομένως λοιπόν καλό είναι να έχετε ένα ερώτημα. Έτσι ώστε ο άλλος, ξέρω εγώ όταν ακούει ο Κωνσταντίνος Παναγιώτης, που έχει διπλό όνομα, να πει κατευθείαν. Μην τον αφήσουμε να παίζει, ξέρω εγώ, με το τηλέφωνο του. Δεν το λέω πλάκισκα. Έτσι. Ο άλλος πρέπει να έχει ένα ερώτημα για να ακολουθήσει την πορεία της παρουσίασης. Και σας έχω πει, οι πιο ωραίες παρουσιάσεις είναι αυτές που ξεκινάνε με ένα πολύ, να το πω έτσι, τρελό ερώτημα. Ό,τι να, δηλαδή μπορεί να βάλετε ένα ερώτημα το οποίο να πούμε καλά τώρα τι θέλει να μας πει αυτός.
Γιατί θα τον κρατήσει τον άλλον εκεί. Το οποίο μπορεί να είναι και τελείως άσχετο ή μπορεί να έχει πολύ διαφορετικό. Συνήθως αυτές οι παρουσιάσεις κρατάνε τον άλλον. Το θέμα είναι να τον κρατήσετε τον άλλον. Οκ. Όχι, το μας λέτε τώρα. Θέλω να πω γιατί εδώ πέρα προσπαθούμε να τα κάνουμε όλα αυτά για να βελτιωθούμε. Δεν τα κάνουμε όλα αυτά για να. Είμαστε είχα ρωτήσει την άλλη φορά πόσο είναι εκεί για κάποιο. Ναι, είχες κάνει μια ωραία ερώτηση. Είχες πει κάτι, ναι. Πόσα φιλικά με Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτά τα λέμε τη Δευτέρα. Ποιος παρουσιάζει Δευτέρα? Υπάρχει άλλος παρουσιαστή? Είστε μαζί. Σε ποιο, στο πολιτικό νομιά? Τη Δευτέρα. Α, δεν μας είπε. Οκ. Είναι λίγο δύσκολο το θέμα, γι' αυτό Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ τις παρουσιάσεις και τα λέμε τη Δευτέρα. Καλό Σαββατοκύριακο. Συγγνώμη, για αυτούς οι οποίοι είναι πολιτική οικονομία είμαστε Α22. Για την πολιτική οικονομία είμαστε Α22. Θα κλείνω και εγώ. Καταλήγουν στους στοχούς. Είχε τοποθετήσει μέσα σε αυτή. Εγώ σας πω τα λεφτά μου. Αυτό είναι πρέμιο. Να κάνω comment σε αυτό με το partner thing. Of course, I guess, στην ίσλωση, you want to spend time with your partner. Άκουσα το ρεύμα, και σου έχει μεμωριά, λέει, okay, yes, you know what, doesn't say no, you don't have to say. Experience all the time. Can I say perfect about that? Did you like imagine? As imagine. Να ρωτήσω. Γεια σας. Παρασκευή έχει πει κάποιος άλλος για παρουσίαση? Όχι. Ωραία. Την Παρασκευή στις 9. Απλά υπάρχει την άλλη Παρασκευή, στις 9 Μαΐου. Α, ναι. Απλά υπάρχει περίπτωση να μην έχουμε μάθημα. Α. Δεν ξέρω, έτσι μου είπαν, γιατί λέει μπορεί να γίνει πορεία. Αν δεν έχουμε μάθημα, θα πάω αργότερα. Εντάξει, απλά να σε υπολογίσω, θα μου στείλεις mail. Ναι. Γεια σας. Έκανες και αυτό. Imagine να μην της έδωσες τα φακελάκια. Imagine να μην τη βοήθησες του τέτοια startup. Imagine να μην έχεις λεφτά. Μπράβο. Εγώ μέσα ήρθα, τώρα δεν έχω ξέρει το παιδιά. Yeah, that would be... It could have had a point, and it's not that serious. It was never that serious. It's not that deep. Είναι ένα μικρό πράγμα. Άρα μπορεί να στράβασε και το μεγάλο. Και τώρα the slightest thing you don't do, like maybe you don't get a social media. Like, you could literally, like, we can do it. I know you could literally do everything.
Όχι, όχι, ήμουν στο μάθημα. Απλώς τώρα γαμιέμαι λιγάκι, επειδή γαμώ το ξέχασα το σημερινό μου. Και λέει, τώρα πεινάω. Τι έχω φτιάξει τα μάτια τα μακαρόνια που έχω φτιάξει. Θα βρεις το μισή μεγαλό σου. Ναι. Θα φας και μισή μεγαλό. Θα φας βέβαια. Αυτό σκέφτομαι. Αλλά και θα είναι ότι... Ξέρω τώρα, να σου πω τώρα το... να κάτσω να